Εντάξει. Χαίρομαι για σένα. Άκουμε βέβαια. Ξέρεις πώς είναι χτίζεις. Κυρίες και κύριοι, σας παρακαλούμε να προσφέρετε. Γεια σας. I'm bad with names, but I never forget dates. So, these are the names. This is wonderful. I think that if you didn't all do the start the setup,
Gini που το βάλα. Δεν μπορεί το άλλο τώρα. Δεν μπορώ. Βιολί υβριδή Συμφωνική Ορχήστρα Κύπρου, Κωνσταντίνο Αναστασιάδη, βιολί έκτακτο μέρος συμφωνικής, Νικόλα Παπαγεωργίου, βιόλα Συμφωνική Κύπρου και Μπουρχάν Ρέι, τσέλο, έκτακτο μέρος συμφωνικής. Στη συνέχεια, ο Δ. Μιχάλης Ακαστινιώτης και η Δ. Αντιπρούλα Ελευθερίου θα μας ταξιδέψουν στην ιστορία της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσενίας, ακολουθούμε την από βίντεο με φωτογραφικό υλικό, το οποίο αναδεικνύει τις δράσεις και το έργο της Ομοσπονδίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Με τη συνοδεία του ύμνου της Θαλασσενίας, σε μουσική του καταξιωμένου Κύπριου συνθέτη Γιώργου Θεοφάνου. Από την δεκαετία του 1960 είχαν πια αναγνωρίσει την έφταση του προβλήματος οι χώρες της Μεσογείου, η Κύπρος, η Ελλάδα και η Ιταλία. Βρέθηκαν αντιμέτωπες με σοβαρές κοινωνικές, οικονομικές και υγειονομικές επιπτώσεις της θαλασσενίας, μιας χρόνιας κληρονομικής ασθένειας, ιδιαίτερα διαδεδομένης στους ενδογενείς πληθυσμούς. Μια κληρονομική πράξη που οφείλεται σε μεταλλάξεις στο γονίδιο υπεύθυνο για την παραγωγή της ανθρώπινης αιμοσφαιρίνης στα ερυθρά αιμοσφαίρια του αίματος, της πρωτεΐνης που μεταφέρει το πολύτιμο οξυγόνο για την ανάπτυξη και λειτουργία του ανθρώπινου οργανισμού. Η απουσία οργανωμένης τότε και μέχρι τη δεκαετία του 60 πρόληψης και αποτελεσματικής κλινικής διαχείρισης της πάθησης αυτής οδηγούσε σε ανυπολόγιστες ανθρώπινες απώλειες και έθετε σε δοκιμασία τα συστήματα υγείας. Με βάση τα εκτοπάνω και υπό τη μεγάλη πίεση των υγείων των ασθενών και των οικογενειών τους στις χώρες αυτές την δεκαετία του 60, που ένωσαν τις δυνάμεις τους με πρωτοφανή αποφασιστικότητα, οι κυβερνήσεις και οι αρμόδιοι φορείς υγείας ανταποκρίθηκαν. Ξεκίνησε έτσι από τη δεκαετία του 70 η ανάπτυξη εθνικών στρατηγικών με στόχο την πρόληψη της θαλασσενίας, δηλαδή η μείωση των γεννήσεων παιδιών μέχρι την πάθηση, αφού ήταν και η πιο ουσιαστική σύσταση της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας τότε, ακριβώς για να επιτραπεί στις κυβερνήσεις την ταυτόχρονη βελτίωση της θεραπευτικής φροντίδας, κυρίως για αντιμετώπιση της σοβαρής μορφής ανεμίας. Το κύριο κλινικό χαρακτηριστικό της πάθησης αυτής, που είναι μάλιστα και ασυμβίβαστη με τη ζωή, αλλά συνάμα και στην αντιμετώπιση πολλών άλλων σύνθετων σοβαρών ιατρικών επιπλοκών, οι οποίες απουσία θεραπευτικής παρέμβασης οδηγούν σε πρόοδο θάνατο. Στις πλήστες, μάλιστα, περιπτώσεις πριν από τη δεύτερη δεκαετία ζωής των ασθενών. Αυτά τα προγράμματα, με την καθοδήγηση της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, καθώς και τη στήριξη της ευρύτερης κοινωνίας και της Εκκλησίας ιδιαίτερα στην Κύπρο, προωθήθηκαν τα πρώτα του είδους τους παγκοσμίως προγράμματα και άρχισαν να αποδίδουν εντυπωσιακά αποτελέσματα ήδη από τη δεκαετία του 80, κυρίως σε ό,τι αφορά την πρόληψη. Ωστόσο, και παρόλο ότι το προσδόκιμο ζωής άρχισε να αυξάνεται, αυτό δεν αποτελούσε τον μόνο στόχο ή το ευκταίο από την κοινότητα των ασθενών και των οικογενειών τους. Η δυναμική που αναπτύχθηκε από την κοινότητα αυτή, δηλαδή των πολιών και των ασθενών,
υπήρξε καθοριστική σημασία για τον Έλληνα. Με αποφασιστικότητα και όραμα συνέχισαν να διεκδικούν το δικαίωμα στη ζωή, να στηρίζουν την επιστημονική έρευνα και να στοχεύουν πέρα από την απλή επιβίωση στην βελτίωση της ποιότητας ζωής και στην κοινωνική τους ενσωμάτωση. Γνώριζαν πια από τη δεκαετία του 80, μέσα από το έργο της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, ότι η θαλασσαιμία αποτελεί παγκόσμιο πρόβλημα και όχι πρόβλημα μόνο στις χώρες της Μεσογείου, αλλά με παρουσία σε κάθε περιοχή του πλανήτη. Το 1986, μέσα από το όραμα και τη δύναμη των ασθενών και των οικογενειών τους, κυρίως από την Κύπρο, την Ελλάδα και την Ιταλία, γεννήθηκε μια μεγάλη ιδέα. Να μεταλαμπαδευτεί η επιτυχής εμπειρία της Μεσογείου σε όλο τον κόσμο και να ενισχυθεί η έρευνα και οι μελέτες για επίτευξη και τις περαιτέρω προόδου της διαχείρισης της θαλασσαιμίας. Να δοθεί ελπίδα, φωνή και δύναμη σε κάθε πάσχοντα πανταχού. Έτσι, το 1986, με την πρόσθετη συμμετοχή του Ηνωμένου Βασιλείου και των Ηνωμένων Πολιτειών, που ιστορικά φιλοξενούσαν άτομα με θαλασσαιμία στο πλαίσιο των μεταναστευτικών ροών διαχρονικά, ιδρύεται με καταστατική έδρα την Κύπρο η Διεθνής Ομοσπονδία Θαλασσαιμίας. Με πρώτο πρόεδρο τον Κύπριο Γονέα Παιδιού με θαλασσαιμία και τότε πρόεδρο του Παγκύπριου Κοινωνικού Συνδέσμου, Πάνο Γκέζο, που μέχρι σήμερα ηγείται του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας. Με αδιαπραγμάτευτο επίκεντρο των ασθενή, η Διεθνής Ομοσπονδία Θαλασσαιμίας ένωσε επιστήμονες, κυβερνήσεις, διεθνείς οργανισμούς, ερευνητικά ιδρύματα και τη φαρμακοβιομηχανία, χτίζοντας μια παγκόσμια κοινότητα βιολογικής δράσης. Οι παρεμβάσεις, τα προγράμματα και οι δράσεις της αναγνωρίστηκαν σε εθνικό, περιφερειακό, ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο για την αξιοπιστία και την ποιότητά τους. Η συνεισφορά της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσαιμίας, κυρίως στη δημόσια υγεία και ειδικότερα μέσα από το εκπαιδευτικό της πρόγραμμα, βραβεύτηκε από την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, ιατρικούς συνδέσμους και την ακαδημαϊκή κοινότητα. Η Ομοσπονδία συνέβαλε με το έργο της να καταστεί η θαλασσαιμία προτεραιότητα στα εθνικά προγράμματα υγείας πολλών χωρών παγκόσμια, συνάπτοντας επίσημες συνεργασίες και μνημόνια συναντήληψης με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, άλλους επιστημονικούς, εθνικούς και περιφερειακούς οργανισμούς υγείας, αλλά και με αρμόδιες εθνικές αρχές, κυρίως Υπουργεία Υγείας. Όπως χαρακτηριστικά δήλωσε ο έγκριτος και διεθνούς φήμης και εμβέλειας καθηγητής Σταματογιαννόπουλος, σύμβουλος για πολλά χρόνια της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, το 1996, καμία κυβέρνηση, κανένας επιστημονικός φορέας και κανένας διεθνής οργανισμός δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι πέτυχε όσα πέτυχε η Διεθνής Ομοσπονδία Θαλασσαιμίας, ένας απλός ασθενοκεντρικός οργανισμός. Για κάθε άτομο με θαλασσαιμία, όπου αυτό και βρίσκεται, η Διεθνής Ομοσπονδία Θαλασσαιμίας είναι στήριγμα και ελπίδα που συνεχίζει να αναβαθμίζει και να καλύπτει τις ανάγκες ενημέρωσης και εκπαίδευσης τόσο της κοινότητας των ασθενών, όσο και της κοινότητας των επιστημόνων, αλλά και την ευαισθητοποίηση της ευρύτερης κοινωνίας και των κέντρων λήψης αποφάσεων. Για την Κύπρο αποτελεί ένα άτομο πρεσβευτή που μεταφέρει το παράδειγμα και τις αξίες της σε πάνω από 68 χώρες του κόσμου. Η ιστορία της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσαιμίας είναι λοιπόν ιστορία δύναμης, ενότητας. Είναι η ζωντανή απόδειξη της αξίας της συμμετοχής των ασθενών στη διαμόρφωση και προώθηση πολιτικών διαχείρισης της θαλασσαιμίας, αλλά και κάθε άλλη, κυρίως χρόνιας ή σοβαρής σπάνιας πάθησης, και πως όταν η φωνή τους ενώνεται, μπορεί να αλλάξουμε μέλλον. Μπορεί να χαρίσει ζωή και ελπίδα και να συμβάλλει στην προάσπιση των δικαιωμάτων κάθε ασθενή για αξιοπρεπή και κατάλληλη για τις ανάγκες της πάθησης του υπηρεσίες υγείας και κοινωνικής πρόνοιας. Το σύντομο αλλά περιεκτικό, αυθεντικό φωτογραφικό βίντεο που θα ακολουθήσει τεκμηριώνει αναμφίβολα τη δράση, το έργο και την παγκόσμια πορεία των ασθενών μέσα από τις εργασίες της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσαιμίας από το 1986 μέχρι και σήμερα. Δηλαδή 39 χρόνια ανεκτήμητης εθελοντικής προσφοράς προς το γνωστό και άγνωστο ασθενή σε όλο τον κόσμο.
Θαλασσενιάς και εκτελεστική διευθύντρια της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσενιάς, Δ. Ζούλα Ελευθερίου, αγαπητέ Προέδρε του Παγκύπριου Συνδέσμου Θαλασσενιάς και Εμείς Προμηθειάτους, αξιότιμοι εκπρόσωποι πολιτικών κομμάτων, ανθρώποι, εκπροσώποι κρατικών και άλλων και παρεμβάσεις των αρμοδίων εθνικών αρχών και θεσμών, αλλά και εκπροσώπων ασθενών, όπου αναδύει με την παρουσίαση παγκόσμιας έκκλησης για δράση για τη θαλασσενία, που έχει ως στόχο την προαγωγή και ενίσχυση λύσης και αλληλεγγύης. Επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να κάνω τελετή των χαιρετισμών, καλώ στο βήμα τον κύριο Μίχαηλ Μηχιάδου, πρόεδρο του Παγκύπριου Συνδέσμου Θαλασσενίας. Κύριε Μηχιάδου. Βρισκόμενος εδώ και καλώς ορίζοντας όλους εσάς ως πρώτος, χαιρετίζω, αναγνωρίζω σε όλους μια πολύ μεγάλη οικογένεια ανθρώπων η οποία συνεργάζεται, συνεργάστηκε και θα συνεργάζεται μαζί με στόχο το να βρισκόμαστε ακριβώς εμείς εδώ. Γιατί μόνο και μόνο το να βρίσκομαι εδώ στα σχεδόν 50 μου χρόνια μαζί με μια μεγάλη παρέα στο Βάθος από την οποία επίσης παρόμοιας ηλικίας, αυτό σημαίνει ότι αυτός ο τόπος κάτι κάνει καλό για τη θαλασσενία. Κυρίες και κύριοι, λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και φίλες, εκ μέρους της οικογένειας των ατόμων με θαλασσενία, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη σημερινή εκδήλωση, η οποία στοχεύει σε μια κοινή έκθεση για δράση σε παγκόσμιο επίπεδο για τη θαλασσενία, με κεντρική επιδίωξη την προαγωγή και την ενίσχυση προληπτικών προγραμμάτων, την ασφάλεια και βάρκια του αίματος, καθώς και την ένταξη της διαχείρισης των χρόνιων ασθενειών στα κατατόπου συστήματα υγείας. Αλλά και βέβαια και σε τοπικό επίπεδο, δεδομένων των αριθμών και της σημασίας που έχει η θαλασσενία για την Κύπρο. Κυρίες και κύριοι, σε ένα πληθυσμό λίγο πάνω από 1 εκατομμύριο ανθρώπων, οι αριθμοί για τη θαλασσενία είναι συντριπτικοί. 1000 περίπου σχεδόν από τη θαλασσενία και άλλες ομοσπονδιακές στην Κύπρο. 650 και πλέον πολυμεραγγιζόμενοι. 17 περίπου της 100 του πληθυσμού φορείς της θαλασσενίας. Οι πιο πάνω αριθμοί εξηγούν, χωρίς ιδιαίτερη σκέψη, το γιατί βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Η θαλασσενία αποτελεί με βάση δεδομένα την εθνική μας ασθένεια. Η Κυπριακή Πολιτεία και η κοινωνία μέσα από τις δράσεις και τις προσπάθειες ανθρώπων, όπως ο κ. Πάνος Αντέσος και τους υπόλοιπους γονείς που δημιούργησαν τον τότε Παγκύπριο Αντιανικό Σύνδεσμο και σήμερα Παγκύπριο Σύνδεσμο Θαλασσενίας, το αντιλήφθηκε ευτυχώς εγκαίρως, προχωρώντας σε δράσεις και προγράμματα οι οποίες έδωσαν λύσεις στα θέματα της πρόληψης και της διαχείρισης της θαλασσενίας, αλλά και της συμμορφωσίας με συστημικό τρόπο. Και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Η σημειολογία επίσης του χώρου δεν μπορεί να αγνοηθεί. Η εξαγωγή της εκδήλωσης εδώ, στο Προεδρικό Μέγαρο, που συμβολίζει το κέντρο της Κυπριακής Πολιτείας, με την παρουσία υπουργών, υφυπουργών και άλλων υψηλόβαθμων αξιωματούχων της, με την παρουσία φορέων και θεσμών που ασχολούνται με τα θέματα υγείας και πρόνοιας, επιβεβαιώνει το γεγονός ότι η θαλασσενία βρίσκεται στο επίκεντρο των προσπαθειών της για βελτίωση της υγείας στον τόπο μας. Έχουμε σήμερα την τύχη, ως άτομα με θαλασσενία, να ζούμε σε ένα περιβάλλον στο οποίο η υγεία άρχισε επιτέλους να αλλάζει. Με την υιοθέτηση σωστών πολιτικών, με κορονίδα όλων την εφαρμογή του Γενικού Συστήματος Υγείας και την εξειδίκευσή του σε θέματα που αφορούν στη θαλασσενία, οι προοπτικές για την υγεία στον τόπο μας, ειδικά για τα άτομα με ένα τόσο απαιτητικό θεραπευτικό πρωτόκολλο, έχουν αρχίσει να αποδίδουν σε θεσμικό και συστημικό επίπεδο, και αυτό είναι κάτι που μας δίνει ουσιαστικές ευκαιρίες για το μέλλον. Το απέραντο χάος που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ως τακτική χρήση του συστήματος υγείας και η ελληνική πρόσβαση άρχισαν να δίνουν τη θέση τους σε ένα οργανωμένο σύστημα που με τα όποια προβλήματα νεότητας και να αντιμετωπίζει, προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλα εξαιρετικά στα συστήματα υγείας του κόσμου, έχει δώσει πρόσβαση σε ποιοτικές υπηρεσίες υγείας και στους λιγότερο τυχερούς πολίτες αυτού του τόπου, και ένα τεράστιο ποσοστό των ατόμων με θαλασσενία ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Ενώ παράλληλα, η βελτίωση των υποδομών αλλά και τη στελέχωση των κλινικών της θαλασσενίας είναι κάτι περισσότερο από εμφανής. Παράλληλα, τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να στείνεται ένα πλαίσιο κοινωνικής πρόνοιας μέσα από αποφάσεις και νομοθετικές ρυθμίσεις, το οποίο δειλά-δειλά έχει αρχίσει να στηρίζει ουσιαστικά τα άτομα με θαλασσενία. Και επειδή οι πολιτικές δεν σχηματίζονται από μόνες τους, επιβάλλεται ως άτομα με θαλασσενία
πλαισίου παροχής ποιοτικών υπηρεσιών υγείας στον Κύπρο πολίτη. Παράλληλα, ευχαριστίες οφείλονται και στους τέος αλλά και τον νέο Υπουργό Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, κ. Γιάννη Παναγιώτου, και προσφάτως βεβαίως στους Υφυπουργούς Κοινωνικής Πρόνοιας, που με πρώτη από όλους τη μακαριστή Ζέτα Λιανίδου, την οποία θα έχουμε πάντα στη σκέψη μας ως ένα δικό μας άνθρωπο για να μου επιτρέψετε το διαχωρισμό, έχουν κατανοήσει τις ιδιαίτερες προκλήσεις των ατόμων με θαλασσεμία και έχουν εφαρμόσει μια σειρά από πολιτικές, τις οποίες αναμένουμε να συμπληρωθούν στο άμεσο μέλλον, δημιουργώντας ένα πλήρες πλαίσιο κοινωνικής πρόνοιας όπως προβλέπεται και στην Εθνική Επιτροπή Θαλασσεμίας, την οποία έχει κατακτήσει η Εθνική Επιτροπή Θαλασσεμίας με την προεδρία της κυρίας Δ. Αντρούλας Ελευθερίου. Το ερώτημα που προκύπτει εύλογα μετά τα παραπάνω είναι αν τα προβλήματα έχουν επιληθεί και αν δεν χρειάζεται βελτίωση. Αγαπητοί φίλοι, θα ήμουν πολύ τυχερός αν ίσχυε κάτι τέτοιο, γιατί αυτό θα σημαίνει ότι θα μπορούσα να σας αποθεωρήσω αυτή τη στιγμή και να αποσυρθώ μαζί με την ομάδα μας, αφού θα υπήρχε πια λόγο να υπάρχει ο σύνδεσμος. Η πραγματικότητα όμως απέχει από το ιδεατό. Τα κέντρα θαλασσεμίας, λόγω των αυξημένων αναγκών, αριθμών και της πολυπλοκότητας της νόσου, βρίσκονται υποπίεση. Οι πολυθεματικές ομάδες που απαιτούνται είναι ακόμα σε εγκαιακό στάδιο, οι αλλαγές στις συνοσιοδότητες που δέχονται σε πιο μεγάλες ηλικίες τις δικές μας, προσεγγίσεις και διαχείριση, ενώ παράλληλα βασικές υπηρεσίες που απαιτούνται, όπως η επάρκεια και η ασφάλεια του αίματος, η πρόσβαση σε νέες θεραπείες, αλλά ακόμα και η επάρκεια ίδια των θεραπείων της αποσυμπήρωσης, δεν είναι εξασφαλισμένες. Συνεπώς, το μήνυμα της σημερινής εκδήλωσης αφορά όλους. Αφορά και την Κύπρο, η οποία όμως μπορεί να υπερηφανεύεται ότι αποτελεί όντως πρωτοπόρο σε κάτι. Αυτό το κάτι είναι η αντιμετώπιση της θαλασσίας. Ενώστε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και φίλες, η φωνή αλλά και τις προσπάθειές σας από όποια θέση βρίσκεστε, μαζί με αυτές τις οικογένειες των ατόμων με θαλασσεμία, μαζί με τους συνδέσμους με θαλασσεμίας και τις διεθνούς ομοσπονδίες θαλασσεμίας, ώστε να φτάσουμε μια μέρα στο σημείο που όντως θα μπορούμε να είμαστε υπερήφανοι, χωρίς αστερίσκους, για την αντιμετώπιση της συντόπου μας, η οποία θα κρίνεται στην τελική από την ποιότητα υπηρεσιών, αλλά κυρίως από την ποιότητα ζωής των ατόμων με θαλασσεμία. Σας ευχαριστώ. Μια ξεχωριστή προσωπικότητα που αφιέρωσε δεκαετίες στην πρόθεση των δικαιωμάτων των ατόμων με θαλασσεμία, τόσο στην Κύπρο όσο και παγκοσμίως. Προσκαλώ βήμα τον Δ. Φάρα Εγγλέζο, πρόεδρο του Συμβουλίου της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσεμίας, για τον χαιρετισμό του. Και δεν χάνω το chance να πάρω αυτή τη σειρά. Έντιμη κυρία Υπουργέ της Υγείας, κυρία Υφυπουργέ Πρωτοπρόεδρο για Ευρωπαϊκά Θέματα, κυρία Διευθύντρια του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, Your Highness Sheikh Zayed bin Sultan bin Khalifa Al Nahyan, αγαπητέ Πρόεδρε της Εθνικής Επιτροπής Θαλασσεμίας, αγαπητέ φίλε Πρόεδρε του ΠΑΣΙΧΑ και αγαπητέ Πρόεδρε του Συνδέσμου Θαλασσεμίας Κύπρου. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Σήμερα, Παγκόσμια ημέρα θαλασσεμίας, είναι για μένα μια ιδιαίτερη συναισθηματικής φόρτισης και βαρύτατης προσωπικής μνήμης. Πριν από ακριβώς 32 χρόνια, η οικογένεια μου και εγώ βιώσαμε τον αβάσταχτο πόνο της απώλειας του γιου μας, σε ηλικία μόλις 27 ετών από επιπλοκές της θαλασσεμίας. Μέχρι τότε, ήδη είχα περάσει 26 χρόνια στον πλευρό άλλων γονέων και ασθενών, παρέχοντας με αφοσίωση και πίστη στον αγώνα μέσα από το Παγκύπριο Αντεμικό Σύνδεσμο, τον σημερινό Παγκύπριο Σύνδεσμο της Θαλασσεμίας. Παρ' όλα αυτά, η απώλεια του γιου μου έμεινε να σημαίνει μια βαθιά κρίση, μια εσωτερική κατάρρευση. Ένιωσα τότε πως όλα είχαν χάσει το νόημα τους και προσπάθειες για αγώνες και προσδοκία για ένα καλύτερο αύριο. Ήταν όμως για λίγο. Η επανεκλογή μου στην διοίκηση του συνδέσμου εκείνη τη δύσκολη περίοδο
Τη βίωσα σαν ένα κάλεσμα από τον ίδιο μου το γιο. Ένα άγιοχο μήνυμα να συνεχίσω, όχι πια μόνο για εκείνο, αλλά για κάθε παιδί και κάθε οικογένεια που ζει με τη θαλασσεμία. Αυτή η προσωπική απώλεια μετατράπει σε κινητήρια δύναμη, σε μια αταλάντευτη απόφαση να μην επιτρέψουμε ποτέ ξανά να σβήσουν τόσο άδικα νέες ζωές. Η εμπειρία μου ενισχύθηκε από την βαθιά γνώση των συνθηκών διαβίωσης των ασθενών σε χώρες του αναπτυσσόμενου κόσμου, καταστάσεις ανθρώπινες με κατάφορη καταπάτηση ακόμη και των βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε χώρες κυρίως του αναπτυσσόμενου κόσμου που δεν επιτρέπουν φυσικασμό. Εκεί αναθεώρησαν πλήρως τους ορίζοντες μου. Ο αγώνας δεν ήταν πια μόνο εθνικός, ούτε καν ευρωπαϊκός, ήταν και παραμένει παγκόσμιος. Ακριβώς επειδή πίστευα και συνεχίζω να πιστεύω ότι ακόμη και σε χώρες όπως η Κύπρος, η Ελλάδα και η Ιταλία, όπου σημειώθηκαν αξιόλογα βήματα προόδου, η διατήρηση και περαιτέρω ενίσχυση αυτών των επιτευγμάτων δεν ήταν ποτέ αυτονόητη. Η διαθέσιμη οικονομική, ερευνητική και άλλοι πόροι για την υλοποίηση ουσιαστικών δράσεων και δομών παρέμειναν περιορισμένοι. Συνεπώς, ο κίνδυνος της στασιμότητας ή ακόμα χειρότερα της οπισθοδρόμησης ήταν πάντα υπαρκτός και εξαιρετικά ανησυχητικός. Γι' αυτό τον λόγο επένδυσα τις ελπίδες και τις προσδοκίες μου στην προώθηση μιας παγκόσμιας σημασίας, θεμελιωμένης στη συνεργασία χωρών με μεγάλους πληθυσμούς και υψηλό επιπολασμό της θαλασσεμίας. Ως πρόεδρος της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσεμίας είχα τη μεγάλη τιμή και ευγνωμοσύνη να συνεργαστώ με εξαιρετικούς επιστήμονες, με υπέροχους εθελοντές, με εμπνευσμένους πολιτικούς ηγέτες, με προσώπους επισήμων θεσμών, με πονεμένους αλλά διεκδικητικούς γονείς και ασθενείς. Μαζί δημιουργήσαμε γέφυρες με διεθνείς οργανισμούς, όπως η Παγκόσμια Οργάνωση της Υγείας, τα Ηνωμένα Έθνη, η Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλους επισήμους περιφερειακούς οργανισμούς. Εδρώσαμε συνεργασίες με ακαδημαϊκά ιδρύματα, ερευνητικά κέντρα και κρατικούς φορείς. Συνάψαμε επίσημες συνεργασίες με Υπουργεία Υγείας και αναδείξαμε τη θαλασσεμία σε παγκόσμιο επίπεδο μέσα από τις εργασίες 260 οργανισμών ασθενών μελών μας σε 68 χώρες του κόσμου ως πρόβλημα δημοσίας υγείας που απαιτεί συστημική αντιμετώπιση. Και τα αποτελέσματα είναι χειροπιαστά. Η διαχείριση της θαλασσεμίας έχει μεταμορφωθεί. Η πρόληψη έχει αποτρέψει χιλιάδες νέες γεννήσεις με σοβαρές μορφές της νόσου. Η πρόοδος στην κλινική φροντίδα έχει αυξήσει θεματικά την προσδόκιμο ζωή. Η ποιότητα ζωής των ασθενών έχει βελτιωθεί, όπως και η κοινωνική τους ένταξη. Ωστόσο, αυτή η πρόοδος παραμένει δυστυχώς άνηση. Εξακολουθεί να αποτελεί προνόμιο ορισμένων μονοχωρών μεταξύ αυτών και η δική μας. Σε πολλές περιοχές του κόσμου οι ασθενείς συνεχίζουν να πεθαίνουν πρόωρα, στερούμενοι πλήρως ή έχοντας εξαιρετικά περιορισμένη πρόσβαση σε ιατρική φροντίδα, κοινωνική υποστήριξη και βασικές υπηρεσίες που για μας θεωρούνται αυτονόητες. Στην Κύπρο η πρόοδος είναι σημαντική, αλλά ο αγώνας συνεχίζεται. Έχουμε ακόμη να καλύψουμε ελλείψεις, να διορθώσουμε αδυναμίες, να εξαλείψουμε κενά στο σύστημα φροντίδας. Παράλληλα, οφείλουμε να διασφαλίσουμε την πρόσβαση όλων των ασθενών στις καινοτόμες θεραπείες που η επιστήμη πλέον προσφέρει. Εξελίξεις που η Εθνική Επιτροπή Θαλασσεμίας αντιμετωπίζει με σοβαρότητα, τεκμηρίωση και ευθύνη. Και στο σημείο αυτό, επιτρέψτε μου να σημειώσω ότι τον ουσιαστικό ρόλο που διαδραματίζει η Εθνική Επιτροπή Θαλασσεμίας υπό τις πολύ δύσκολες συνθήκες και ανανεώμενες προκλήσεις της σημερινής εποχής, η οποία είναι εκ των πολυτιμότερων συμμάχων στο έργο σε εθνικό επίπεδο, στηρίζοντας μέσα από τις δραστηριότητες τις άλλες σοβαρές συγγενείς ασθένειες με μεγάλες ανάγκες και σοβαρές προσκλήσεις, όπως είναι η δικτυακή ανемία και άλλες σπάνιες παθήσεις. Η σημερινή εκδήλωση δεν είναι απλώς μια τελετή. Είναι ένα κάλεσμα
είναι η επιβεβαίωση πως η προσπάθεια δεν σταματά, πως η ελπίδα μπορεί να γίνεται πράξη και πως μέσα από τη γνώση, την εμπειρία και την έρευνα μπορούμε να ανοίξουμε νέες προοπτικές για την πολιτοσκόπηση της διαχείρισης της θαλασσεμίας στην Κύπρο και σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό και σήμερα, σε συνεργασία με τη στήριξη του Υπουργείου Υγείας και του Ιδίου του Υπουργού, απευθυνόμεθα μια παγκόσμια έκκληση για δράση η οποία θα ανακοινωθεί σήμερα στο πλαίσιο της Παγκόσμιας ημέρας της θαλασσεμίας. Για ένα κοινό όρομα, μια δέσμευση, να σταματήσει η καταπάτηση των δικαιωμάτων των ατόμων, να σταματήσει η μεγάλη ανισότητα στη διαχείριση της ασθένειας και να τιμήσουν οι χώρες και οι κυβερνήσεις τις υπογραφές και τις δεσμεύσεις τους προς την ΕΕ για την επίτευξη των στόχων βιώσιμης ανάπτυξης, για βελτίωση του ανθρώπινου πόνου και της αξιοπιστίας στον χώρο της υγείας, της φτώχειας και του κοινωνικού αποκλεισμού. Γιατί, κυρίες και κύριοι, μιλάμε για μια πάτηση για την οποία υπάρχει πλέον συσσωρευμένη γνώση και εμπειρία. Οποιαδήποτε άλλη απόκριση είναι αντιπολόγητη και ασυμβίβαστη με τα δικαιώματα των ασθενών, όπως περιγράφονται στη Χάρτα για τα δικαιώματα των ασθενών. Και μεταφέρω με υπερηφάνεια τις καλές πρακτικές της Κυπριακής Δημοκρατίας, μιας χώρας που αποτελεί διεθνή παράδειγμα προμήνυση στην πρόληψη, την οργάνωση και στη στήριξη του θαλασσινικού πληθυσμού. Από τα βάθη της καρδιάς μου, εκφράζω την ειλικρινή μου ευγνωμοσύνη προς την ακαδημαϊκή κοινότητα, τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και πάνω απ' όλα την παγκόσμια κοινότητα των ασθενών μας, που ανάγκασαν και καθιέρωσαν την 8η Μαΐου ως Παγκόσμια ημέρα θαλασσεμίας. Πληροφορικά λέω ότι η 8η Μαΐου είναι και η ημέρα που έχασα το γιο μου. Your Highness, it is my great pleasure to welcome you to this significant event held in honor of International Thalassemia Day. Your presence today reflects not only your personal commitment to humanitarian causes and global health, but also continues the legacy of support that the esteemed Al-Ayat family has extended to TIF over the years. This valued relationship has played a vital role in advancing our mutual vision to improve the lives of individuals living with thalassemia worldwide. We are truly grateful for you, for your support and your presence here today, joining this distinguished group of participants in our ongoing effort to raise awareness, promote education, and ensure better care for all those affected by this disease. Thank you very much. Ακολουθεί ο χαιρετισμός από τη Δόκτωρα Αντούλα Ελευθερίου, Εκτελεστική Διευθύντρια της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσεμίας και Πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής Θαλασσεμίας, η οποία θα εστιάσει στις νέες προκλήσεις για την αντιμετώπιση της νόσου. Έντιμε κύριε Υπουργέ της Υγείας, κυρία Υφυπουργέ παρά το Πρόεδρο για Ευρωπαϊκά Θέματα, αγαπητέ Πρόεδρε της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσεμίας, κύριε Πρόεδρε του Παγκοσμίου Συνδέσμου Θαλασσεμίας. Θα αποφύγω και εγώ τη χρήση του πρωτοκόλλου προσφωνήσεων, ακριβώς γιατί στη σημερινή εκδήλωση συμμετέχουν τόσο στο διαδραστικό της μέρος, όσο και στο κοινό μας πολλές και εκλεκτές προσωπικότητες των κρατικών, πολιτικών θεσμών, της πολιτικής, της επιστήμης, της ακαδημαϊκής κοινότητας και της κοινωνίας των πολιτών. Κυρίες και κύριοι, σήμερα έχω την ξεχωριστή τιμή να βρίσκομαι ανάμεσα σας με την ευκαιρία της Παγκόσμιας ημέρας θαλασσεμίας για να τιμήσουμε μαζί όλους όσοι αγωνίζονται καθημερινά με αυτή την νόσο, αλλά και να τιμήσουμε όσους αγωνίζονται και εργάζονται διάκοπα για την βελτίωση της διαχείρισης της.
Με την πάροδο του χρόνου, η νόσος πλέον δεν ταυτίζεται στο συλλογικό υποσυνείδητο με μια παιδιατρική νόσο χαμηλού προσδόκιμου ζωής. Παρόλο ότι γνωρίζουμε μέσα από τις εργασίες της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσεμίας και της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, ότι πέραν του 70% του παγκόσμιου πληθυσμού ασθενών βιώνει ακόμη μεγάλη ανισότητα και αδικία ως προς την πρόσβαση σε κατάλληλη θεραπεία. Η σημερινή πραγματικότητα αναδεικνύει μια χρόνια πάθηση, η οποία όμως απαιτεί συνεχή επιστημονική και ιατρική παρακολούθηση, εξειδικευμένες παρεμβάσεις και φροντίδα καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής. Το προσδόκιμο επιβίωσης, ναι, έχει βελτιωθεί σημαντικά, με μείωση της νοσηρότητας και της θνητότητας, βελτίωση της ποιότητας ζωής και ενίσχυση της κοινωνικής ένταξης των ασθενών. Τα τελευταία χρόνια η πρόοδος της ιατρικής επιστήμης άνοιξε νέους δρόμους στη διαχείρισή της. Η παθοφυσιολογία της νόσου κατανοείται πλέον σε βάθος, επιτρέποντας την ανάπτυξη τεκμηριωμένων οδηγιών και συστάσεων για όλες πια τις μορφές της Β και της Α θαλασσεμίας. Το θεραπευτικό οπλοστάσιο συνεχώς εμπλουτίζεται με νέες στοχευμένες παρεμβάσεις, ενώ η ελπίδα για ολιστική αποθεραπεία παραμένει ζωντανή. Και σήμερα φαντάζει πιο κοντά από ποτέ, χάρη σε καινοτόμες ερευνητικές και ομιλιακές προσεγγίσεις. Στις χώρες όπου έχει επιτευχθεί σημαντική προόδος, συνεπία εφαρμογής αποτελεσματικών εθνικών προγραμμάτων ελέγχου και ιατροκοινωνικής αντιμετώπισης, όπως στην Κύπρο, στην Ιταλία, στην Γαλλία και την Ηνωμένο Βασίλειο, ένα προνόμιο, όπως είπε και ο κ. Εγγλέζος, δυστυχώς πολύ λίγων χρόνων εντός και εκτός του δυτικού κόσμου, τα τελευταία χρόνια εκφράζονται εύλογες ανησυχίες για το ενδεχόμενο στασιμότητας ή ακόμα και οπισθοδρόμησης. Αυτό οφείλεται στο ιδιαίτερα απαιτητικό περιβάλλον της σύγχρονης εποχής, τη ραγδαία εξέλιξη της ιατρικής σε πολλαπλούς τομείς, την έγκριση πολυβάπανων φαρμακευτικών σκευασμάτων, την αντιπικοποίηση της κλινικής έρευνας, αλλά και τις ταυτόχρονες πιέσεις και απειλές προς τα συστήματα από διαδοχικές οικονομικές, γεωπολιτικές, υγειονομικές και άλλες κρίσεις, καθώς και τις αυξανόμενες μεταναστευτικές ροές. Όλες αυτές οι προκλήσεις καθιστούν επιτακτική την ανάγκη για πιο ορθολογικά και τεκμηριωμένα εργαλεία, διαχείρισης τέτοιων σύνθετων χρόνιων παθήσεων, ως επίσης και επίτευξη επικοδομητικών συνεργασιών και δικτύωση σε όλο το επίπεδο. Η ανάπτυξη στρατηγικών είναι πλέον καθοριστική σημασία, με άξονες που ανακαλύπτουν το πλήρες φάσμα των αναγκών, την πρόληψη, τη διάγνωση, την κλινική και ψυχοκοινωνική διαχείριση, την πρόσβαση στην καινοτομία που είναι σήμερα μαζί μας και την αξιολόγηση των θεραπευτικών αποτελεσμάτων, η εφαρμογή διεθνών κατευθυντήριων οδηγών, η τακτική παρακολούθηση της πορείας των ασθενών συμπεριλαμβανομένων των δικτών νοσηρότητας, των αιτίων θανατότητας, καθώς και των νέων προκλήσεων που αναδύονται με τη γύρανση του πληθυσμού, είναι κρίσιμη ώστε να λαμβάνονται έγκαιρα και στοχευμένα διορθωτικά μέτρα από τις αρμόδιες αρχές και να διαμορφώνονται προσαρμοσμένες πολιτικές ικανές να ανταποκρίνονται ακόμη και σε απρόβλεπτες κρίσεις. Για να επιτευχθούν οι στόχοι αυτοί όμως, κυρίες και κύριοι, είναι αναγκαία η δημιουργία και διατήρηση επικαιροποιημένων εθνικών αρχείων ασθενών, η καθιέρωση ηλεκτρονικών ιατρικών φακέλων, η ύπαρξη εξειδικευμένων κέντρων παρακολούθησης καθώς και η δημιουργία δομών αναφοράς και δικτύωσης σε εθνικό, περιφερειακό και διεθνές επίπεδο. Παράλληλα, είναι αναγκαία η άμεση προώθηση διεπιστημονικής πολυθεματικής προσέγγισης και η συνεχής αναβάθμιση της ποιότητας των υπηρεσιών. Η ανάπτυξη τεχνολογικών εργαλείων για την έγκαιρη και έγκυρη αξιολόγηση και ένταξη αυτής της καινοτομίας που είναι σήμερα μαζί μας, για διευκόλυνση της πρόσβασης των ασθενών σε προηγμένες θεραπείες. Αποτελεί πλέον απαραίτητη προϋπόθεση, ως επίσης και η ενίσχυση της ερευνητικής δραστηριότητας και της συμμετοχής σε κλινικές μελέτες. Λαμβάνεται υπόψη η χρήση των στοιχείων, η προστασία των προσωπικών δεδομένων και η εκτίμηση της βιολογικής επιστήμης σε κάθε δράση και πράξη. Τα πιο πάνω, και παρόλο ότι ορισμένα από αυτά έχουν τροφοδρομηθεί ή βρίσκονται σε ολοκλήρωση, αποτελούν αδυναμίες και κενά που η Κύπρος καλείται να καλύψει με επάρκεια. Και σε αυτό το τοπίο είναι που μαζί με άλλα συναρμόδια Υπουργεία και Εθνικά
εθνικές αρχές, ο ρόλος των εθνικών επιτροπών καθίσταται κομβικός στη στήριξη του έργου του Υπουργείου Υγείας. Η Εθνική Επιτροπή Θαλασσεμίας στην Κύπρο πλέον ανταποκρίνεται και στις ανάγκες μιας άλλης σοβαρής ανομαλίας της αιμοσφαιρίνης, της τρεπανοπτικανικής ανεμίας. Είναι ένα πολυσυμμετοχικό όργανο που συγκροτήθηκε και τέθηκε σε λειτουργία σχεδόν παράλληλα με την ιστορική μεταρρύθμιση του Γενικού Συστήματος Υγείας. Και μάλιστα εν μέσω της πρωτοφανούς υγειονομικής κρίσης της πανδημίας COVID-19. Και με κύρια αποστολή της βεβαίως την ανάπτυξη μιας εθνικής στρατηγικής που να καλύπτει το πλήρες φάσμα των αναγκών της διαχείρισης των αιμοσφαιρινοπαθειών. Η απουσία της οποίας στρατηγικής μέχρι πρότινος εμπόδιζε την ενοποίηση των υπηρεσιών και ένα πιο δομημένο συντονισμό των υπηρεσιών. Οι συστηματικές τεκμηριωμένες συστάσεις της Επιτροπής αυτής στα πλαίσια υλοποίησης των δράσεων της στρατηγικής συμβάλλουν ουσιαστικά τόσο στη χάραξη πολιτικής, όσο και στην καθημερινή, πιο στοχευμένη διαχείριση των αναγκών των ασθενών, αφού η Εθνική Επιτροπή παρακολουθεί και εντάσσει στις εργασίες και συστάσεις της, τις διεθνείς και ειδικότερα τις ευρωπαϊκές εξελίξεις στον τομέα της υγείας, των σπάνιων ασθενειών και όχι μόνο, όπως αυτές καταγράφονται στο πλαίσιο ψηφισμάτων, διαγγελμάτων, οδηγιών, κανονισμών, ούτως ώστε να είναι σύγχρονες και εφαρμόσιμες και να συμβάλλουν στην ταχύτερη λήψη αποφάσεων, αλλά και στην ενδυνάμωση της ποιότητας και λογοδοσίας και στη βιωσιμότητα και ανθεκτικότητα των συστημάτων υγείας και κοινωνικής πρόνοιας έναντι όλων αυτών των σύγχρονων προκλήσεων. Η σύγχρονη εποχή απαιτεί από εμάς τώρα να επαναξιολογήσουμε και να επαναστοχαστούμε ως προς τον ρόλο των εθνικών επιτροπών. Αν και η καθιέρωση τους ως συμβουλευτικά όργανα αποτέλεσε αναμφίβολα μια πρωτοποριακή και ουσιαστική πρόοδο, η τρέχουσα πραγματικότητα όμως υπαγορεύει την αναβάθμιση του ρόλου τους. Για να εξασφαλιστεί η άμεση, αποτελεσματική και διαφανής υλοποίηση των εισηγήσεων τους, απαιτείται πλέον μια μορφή θεσμικής σφράγισης που να ενισχύει τον δεσμευτικό χαρακτήρα της λειτουργίας τους. Και βεβαίως αυτό μπορεί ίσως εύλογα, έτοιμη κύριε Υπουργέ, αγαπητέ κύριε Λεφανιανέ, να ενταχθεί στον αναβαθμισμένο εποπτικό ρόλο που έχει πρόσφατα αναλάβει το Υπουργείο σας. Η αξία της συνεισφορά των Εθνικών Επιτροπών, τέλος, έχει ήδη τεκμηριωθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε διεθνές επίπεδο, με χαρακτηριστικά παραδείγματα το Ηνωμένο Βασίλειο, την Γαλλία και την Ιταλία, όπου οι επιτροπές αυτές λειτουργούν με δεσμευτικό χαρακτήρα και ουσιαστική επιρροή στη χάραξη πολιτικής. Πρόκειται για καλές πρακτικές που αξίζει να μελετηθούν και να υιοθετηθούν προσαρμένα πάντοτε στις ανάγκες και τις προτεραιότητες της χώρας μας. Εκλεκτό ακροατήριο, στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και την εδώ παρουσία σας. Να εκφράσω τις ιδιαίτερες ευχαριστίες μου προς το Υπουργείο Υγείας για τη συνεχή του στήριξη εκ μέρους της Εθνικής Επιτροπής και ειδικότερα προς τον Υπουργό Υγείας για την αμέριστη εμπιστοσύνη και την οικοδομητική συνεργασία που μας προσφέρει. Να ευχαριστήσω από καρδιάς κάθε μέλος, τόσο της προηγούμενης όσο και της παρούσας Εθνικής Επιτροπής και προς όλες τις συναρμόδιες εθνικές αρχές και την Υπουργεία για τη συμβολή και συνεργασία τους. Τέλος, θα ήταν σοβαρή παράληψη, σοβαρότατη θα έλεγα, να μην εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου προς τον Πρόεδρο, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και το προσωπικό της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσεμίας, η οποία διαδραματίζει και το ρόλο της γραμματείας της Εθνικής Επιτροπής από την ίδρυσή της. Σας ευχαριστώ. Σύμβουλος του Υπουργείου Εξωτερικών των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων και πρόεδρος του Ιδρύματος ΣΥΤΑΝ Χαλίφα Αλ Ναγιάν. Τόσο ο ίδιος όσο και η οικογένειά του είναι διαχρονική αρρωγή του έργου του ΔΟ, τόσο στην περιοχή όσο και στο παγκόσμιο. Your Highness, we are deeply privileged to have you honor our event with your presence this evening and to pay homage to International Thalassemia Day and the heroes living with thalassemia globally, for which you and your family have shown unwavering support and commitment. Please, your welcome message. Your Excellencies,
Dr. Angola, first and foremost, being the Mother Teresa of the Thalassemia Foundation. When you invited me to come join you today, I remembered Mother Teresa for a very simple reason. You don't accept no as an answer. The way that you love the work that you do and the way you promote it puts you on par with that and everything else that you've managed to achieve over the years. I think that as human beings, if you are part of a community that suffers from something that another community also suffers from, you're no longer sympathetic. You become empathetic. And it bridges a lot of other elements about the way you look at people, the way life is, and how it goes by. Dr. Panos, you made me emotional. I was not thinking that I would have an emotional speech today, but hearing you speak a bit earlier reminds me of all that. I think that what is specifically spectacular about you is that you have a certain human spirit when the question is never again for no one. You put that effort, that energy to make this federation of human beings possible. It is so special, and we are so privileged to know you in that kind of context, because a lot of people, when they do something, they move away from it and they want to ignore it. The fact that you support it and push with your team and everyone involved all these years to make it that nobody had to go through this, or if they did, that you would provide the best help, care, education. It's spectacular. It's not something normal. So, not only is it a privilege to be a part of Thalassemia, but it's an absolute honor. And whatever we can do or support you with, the way you supported us and the community of the United Arab Emirates, we're here to do the exact same. Thank you very much. Είμαι σήμερα την Παγκόσμια Μέρα Θαλασσεμίας. Μια μέρα εξίσου συμβολισμού για τη δημόσια υγεία και το δικαίωμα στη ζωή, την αξιοπρέπεια και τη σεβασμιά. Θα ήθελα να συγχαρώ θερμά την Παγκόσμια Μέρα Θαλασσεμίας. Είναι παγκόσμιο φόρουμ ιδρυτικά μέλη του Οργανισμού Ασθενών στην Κύπρο, Ελλάδα και Ιταλία και με την Γερμανία να ηγείται μέχρι σήμερα τι εργασίε τη για 50 τόσα χρόνια φροντίσει η πατριώτη μα Πάνδρος. Χαίρομαι τη Διεθνή Ομοσπονδία Θαλασσεμίας για την δράση τη, την εξαίρετη πρωτοβουλία διοργάνωση αυτή τη εκδήλωση. Δηλαδή, να ευχαριστήσω από καρδιά όλου του φορείς που βρίσκονται σήμερα εδώ, οι συνολικούς, κοινωνικούς, εθνικούς. Θεσμόθυμα της Παγκόσμιας ημέρας, μαζί από τη Θαλασσεμία, ενώ με κοινότητες είναι από πλευράς της στιγμής, που εκπώνει με εξαιρετική ακρίβεια τη φιλοσοφία που διέπει κάθε μαζί μας την αγώνα και συνεχή βελτίωση και διαχείριση της Θαλασσεμίας. Είναι μια επενδύμηση πως η επιτυχία έχει εδώ να ενώνει δυνάμεις. Πολιτεία και συμφωνική κοινότητα, οργανώσεις των ασθενών, εθνικές αγρότες, εκκλησία, κοινωνία. Πάνω απ' όλα, δίνουμε προτεραιότητα στον άνθρωπο, στον ασθενή, που είναι στο επίκεντρο κάθε πρωτοβουλία της κοινωνίας. Κύπρος ήταν κάποτε δέσμια της θαλασσεμίας. Ωστόσο, μέσα από συλλογική προσπάθεια, η Κύπρος συνέβαλε στο να αλλάξει το πρόσωπο της νόσου. Οι εθνικές πολιτικές πρόληψης και ενημέρωσης, η τεράστια συμβολή της εθνικής νομοθεσίας, κάλυψη της ανάγκης του χρόνου των ασφαλών, το πρόγραμμα διάγνωσης της θεραπείας, οδηγηθήκαμε σταδιακά με σύμφωνα με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας στη ριζική μείωση των νέων δεσμεύων. Καθοριστικό ρόλο σε αυτή την ιστορική μεταμόρφωση
Διεθνής Ομοσπονδίας της Θαλασσινίας, η οποία από το 1986 επέμβει καταστατικά στην ηθική μας και αποτελεί τον κορυφαίο παγκόσμιο ή κυβερνητικό θεσμό με επίσημη συνεργασία από την οργάνωση της με την εκπροσώπηση των ατόμων με θαλασσινία και άλλες στα μετέπειτα χρόνια δημοσιογραφικές και σπάνιες ιδέες. Η Διεθνής Ομοσπονδία Θαλασσινίας ενώνει σήμερα 230 και πλέον συλλόγες πάνω από τις αγρηγορές και επιτρέποντας μας να διαδώσουμε την τραγική δουλειά και να στηρίξουμε κακομοίρα και αποτελεί δικαίωση να αναφορά σε πρότυπο συνεργασίας και παραγωγής. Η συλλογική αυτοπροσπάθεια που την προηγούμενη συλλογή στην θεσμοθέτηση της Εθνικής Αγορής Θαλασσινίας του 2017 με προβλέπει στατιστικές επιδημικές ώστε να διασφαλίσουμε πως κάθε απόφαση και κάθε νέα πρακτική εκδηλώνεται επιστημονικά και την οθετική μας στήριξη. Η Κύπρος συνεργαλέγεται ανάμεσα στις ελάχιστες χώρες παραγωγικές που κατόρθωσαν μέσα από συνεχιστικά και ολοκληρωμένα εθνικά προγράμματα πρόληψης, συγκεκριμένα και διαχείρισης να μετατρέψουν τη θαλασσινία από μια θανατηφόρα επικοινωνία σε μια χρόνια και διαχείριση πάθηση της εμπειρίας. Χάρη στο πρωτοποριακό πρόγραμμα πρόληψης που τέθηκε στην εφαρμογή από το 1981, η Κύπρος πέτυχε τη μείωση των επηρεασμένων γεννήσεων σε ποσοστό του 35%. Παράλληλα, σημαίνονταν το υποσιακή χώρο στην Ελλάδα ζωή στον κόσμο του θαλασσινού. Το πρόγραμμα και περισσότερη δυνατότητα πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και έχουν ενταχθεί με επιτυχία στην αγορά εργασίας, συμβάλλοντας ενεργά στην κοινωνική και οικονομική ζωή. Η χώρα μας καλύπτει σήμερα την πρώτη θέση παγκοσμίως ως προς την ακροβιότητα των ατόμων με θαλασσινία, με καθοριστική ένδειξη της νίκης απέναντι στην ασθένεια, αλλά και μια υπενθύμηση ότι αναδύονται νέες σύνθετες προκλήσεις που απαιτούν προσαρμογή και επιστημονική καινοτομία, ιδίως στο πλαίσιο της διεμπούσης της παρουσίας. Κυρίες και κύριοι, το Υπουργείο Υγείας, με τη στενή συνεργασία και τις οριστικομένες συστάσεις της Εθνικής Επιτροπής Θαλασσινίας, εργάζεται για τον συνεχή εξυγχρονισμό του εθνικού προγράμματος ελέγχου και διαχείρισης της θαλασσινίας, την αναβάθμιση των υποδομών, τη συνεχή εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού και την ενίσχυση της έρευνας και της καινοτομίας. Σήμερα, με περηφάνεια αναγνωρίζουμε τον ηγετικό ρόλο της Κύπρου στο διεθνές επίπεδο. Ο ρόλος αυτός είναι προνόμιο αλλά και ευθύνη. Συνεργαζόμαστε, στηρίζουμε, μοιραζόμαστε τη γνώση και την εμπειρία μας με χώρες που συνεχίζουν να δοκιμάζουν. Η Κύπρος μαζί με τη Διεθνή Ομοσπονδία Θαλασσινίας αποτελεί φάρο σημείο αναφοράς και ελπίδας για όλο τον κόσμο. Η ιδιαίτερη τιμή σήμερα στη συνεργασία με την Διεθνή Ομοσπονδία Θαλασσινίας ανακοινώνουμε μια παγκόσμια έκκληση για ευαισθητοποίηση, δράση και ανάλυση ευθυνών κάθε επίσημο και ανεπίσημο εμπλεκόμενο φορέα για την βελτίωση των προγραμμάτων διαχείρισης της πάθησης αυτής. Η κυβέρνηση παραμένει ακατάλληλη επίση. Η στήριξη προς τα άτομα με πνευμοσυνδρομοπάθειες είναι διαρκή προτεραιότητά μας, με πρακτική ουσιαστική, με ευθύνη, με συνέπεια, με αλληλεγγύη. Να συνεχίσουμε να ενώνουμε τις δυνάμεις μας, να κοινωνούμε, να ελπίσουμε απαραίτητα. Σας ευχαριστώ. Τετράλεπτες τοποθετήσεις, να μην κουράσουμε και να είμαστε ουσιαστικοί. Κύριε Υπουργέ, να ξεκινήσουμε με εσάς και θέλω να σταθούμε λίγο στην Εθνική Επιτροπή. Κάνει πολλά πράγματα, έχουν γίνει πολλά πράγματα. Τι μπορούμε να δώσουμε περισσότερο για να γίνει πιο αποτελεσματική, αν θέλετε, και πιο παρεμβατική στην κοινωνία. Καταρχάς να πούμε ότι πρωτοπορούμε στην αντιμετώπιση της θαλασσινίας, όπως έχω πει πριν, όπως αναφέρει και ο μύθος Μυθιάδους. Σε άλλες χώρες που αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα. Πάντοτε όμως υπάρχουν προκλήσεις, υπάρχουν νέες θεραπείες, υπάρχουν νέα πρωτόκολλα και πρέπει να καταφέρουμε να προχωρούμε. Δεν θα μπορούσαμε να προχωρούμε χωρίς την Εθνική Επιτροπή Θαλασσινία. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε και πρέπει να συνεχίσουμε να κάνουμε. Την υλοποίηση της εθνικής στρατηγικής, όπως είχε αναφερθεί και πριν. Άλλα θέματα, για παράδειγμα, την ανάπτυξη κέντρων αναφοράς για τη θαλασσινία και την γραφανοκεφαλική ανεμία, η
είμαστε λίγο πίσω. Πρέπει να συνεχίσουμε, πρέπει να στηρίξουμε αυτές τις επιστημονικές, αν θέλετε, δράσεις, τα πρωτόκολλα τα οποία πρέπει να καθοριστούν, διάφορους τρόπους με τους οποίους, για παράδειγμα, στα ΤΑΕΠ να γίνεται διαχείριση περιστατικών, γιατί μέχρι σήμερα έχουμε και είχαμε σοβαρά προβλήματα τα οποία πρέπει να επιληθούν σε συνεργασία με τον ΟΚΙΠ αλλά και με την Ομοσπονδία. Προχωράμε έτσι ώστε να λύσουμε αυτά τα προβλήματα και σίγουρα με τη στήριξη και με της Ομοσπονδίας και της Επιτροπής θα προχωρήσουμε περαιτέρω συνεργασίες και σε διεθνές επίπεδο. Είπατε γιατί, όπως είπατε και πριν, έχουμε αυτή την τεχνογνωσία. Με συνεργασίες με τον υπόλοιπο κόσμο είναι πολύ πιο εύκολο να πάμε ήδη μπροστά και να βοηθήσουμε και τους άλλους. Και σίγουρα ο στόχος είναι η ενδυνάμωση αυτής της προσπάθειας μέσω της ανάπτυξης την οποία έχω αναφέρει. Χωρίς την Εθνική Επιτροπή θέλουμε πολύ μεγάλη. Είναι ένα βήμα ουσιαστικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βουλή. Θα πάμε στο Υπουργείο Εργασίας. Λοιπόν, επειδή το Υπουργείο Εργασίας παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο, έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα. Υπάρχουν βήματα που έγιναν που αποκαθιστούν αδικίες του παρελθόντος. Θα μου πείτε, αυτές οι παροχές, αυτά τα ωφελήματα που μπορούν να απολαμβάνουν σήμερα οι φίλοι μας με θαλασσεμία, πώς έχετε σκοπό να τα αναβαθμίσετε και να τα αναπτύξετε καλύτερα? Ευχαριστώ. Καταρχήν, να εκφράσω τα θερμά συγχαρητήρια του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων και την απολογία για την μη κατορθωτική παρουσία του σήμερα. Στο Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων έχουμε ξεκινήσει από αρκετό καιρό πρωτοβουλίες οι οποίες αποσκοπούν στη στήριξη των ατόμων με θαλασσεμία. Η ένταξη των ατόμων στην παραγωγική διαδικασία της χώρας μας αποτελεί διαχρονική προτεραιότητα του Υπουργείου Εργασίας και γίνονται ειδικές ρυθμίσεις που είναι μοναδικές στο σύστημα των κοινωνικών ασφαλίσεων της χώρας μας. Ο στόχος είναι η προαγωγή και ο σεβασμός στα δικαιώματα των ατόμων αυτών, διασφαλίζοντας την ισότιμη συμμετοχή τους σε όλους τους τομείς της κοινωνικής και υγειονομικής ζωής της χώρας μας. Το 2020 έγινε μια τροποποίηση της νομοθεσίας περί κοινωνικών ασφαλίσεων και διασφαλίστηκε σε όλους τους πάσχοντες από θαλασσεμία το δικαίωμα να λαμβάνουν ειδική παροχή αντίστοιχη με τη θεσμοθετημένη σύνταξη από την ηλικία των 50 ετών, στοχεύοντας έτσι στη βελτίωση της ποιότητας της ζωής. Επιπλέον, προχωρήσαμε στην τροποποίηση του περί κοινωνικών ασφαλίσεων νόμου, ώστε πλέον να απαιτούνται 10 αντί 15 έτη εισφορών για την θεμελίωση του δικαιώματος της θεσμοθετημένης σύνταξης, ικανοποιώντας έναν πάγιο διαχρονικό άτομα του συνδέσμου. Με τη συγκεκριμένη τροποποίηση αντιλαμβάνομαστε ότι γίνεται δυνατότητα σε περισσότερα πρόσωπα με θαλασσεμία να αποκτήσουν το δικαίωμα στην παροχή αυτή δεδομένου και του χαμηλότερου σε αντιστοιχεία προσδόκιμου ζωής. Είναι άξιο αναφοράς επίσης ότι λειτουργεί σχέδιο παροχής κινήτρων για την πρόσληψη ατόμων με χρόνιες παθήσεις στην αγορά εργασίας και να ενθαρρύνονται έτσι οι εργοδότες για να προσλαμβάνουν άτομα με χρόνιες παθήσεις, μεταξύ των οποίων και θαλασσεμία. Η ενεργητική απασχόληση. Ένα λεπτό ακόμα. Ναι. Κατά τη διάρκεια των συναντήσεων μας με τον Παγκύπριο Σύνδεσμο Θαλασσεμίας, συμφωνήσαμε και θα παράσχουμε ενημέρωση οργανωμένη στα άτομα με θαλασσεμία σχετικά με τα δικαιώματα τα οποία είναι διαθέσιμα από τις κρατικές παροχές, ενισχύοντας έτσι την αυτοκινητικότητα τους για ενημέρωση. Τελειώνοντας, να αναφέρω ότι οι αλλαγές αυτές έχουν προκύψει μέσα από τις συντονισμένες μας προσπάθειες και των Υπουργείων και της κρατικής κυβερνητικής πολιτικής, η οποία, τονίζω, είναι ανθρωποκεντρική και αποσκοπεί στην πλήρη ενεργοποίηση όλου του εγχώριου ανθρώπινου δυναμικού για να συμμετάσχει στην οικονομική και κοινωνική ζωή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εχθρός του κακού, του καλού και του καλύτερου, έτσι. Και νομίζω ότι υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτίωση, το σημαντικότερο είναι αυτό. Να πάω τώρα στην κυρία Χατζηγακού για να δούμε λίγο, διευθύντρια του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, να δούμε λίγο το κομμάτι της παιδείας.
Ξέρουμε, τουλάχιστον το δικό μου το μυαλό είναι ότι είναι πάρα πολύ βασικό κομμάτι να δημιουργήσουμε κουλτούρα μέσα από τα σχολεία για να δούμε πώς βλέπουμε τη θαλασσεμία σήμερα και πώς μπορούμε να το δούμε αύριο. Θέλω να μου πείτε λίγο το κομμάτι εκπαίδευση, παιδεία, πώς το βλέπετε, να βελτιώνεται αυτή η προσέγγιση ή η ανασχόληση των παιδιών με το θέμα αυτό. Ευχαριστώ και εγώ. Χαίρομαι που είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Να μεταφέρω ακριβώς και εγώ τη σειρά μου τους χαιρετισμούς της Υπουργού μας, της κυρίας Μιχαλίδου, που δυστυχώς δεν μπορεί να είναι μαζί μας. Να πούμε σε σχέση με το ερώτημα που έχετε θέσει ότι το Υπουργείο Παιδείας έχει συγκεκριμένη συμμετοχή όσον αφορά στην εθνική στρατηγική. Οι δράσεις που υλοποιεί το Υπουργείο Παιδείας κινούνται σε δύο πυλώνες. Ο ένας πυλώνας έχει να κάνει ακριβώς με αυτό που έχετε αναφέρει, την ευαισθητοποίηση, ενδυνάμωση των παιδιών. Ενώ ο δεύτερος πυλώνας κινείται σε επίπεδο ενδυνάμωση εκπαιδευτικών κυρίως. Όλο αυτό το διάστημα είναι σημαντικό να πούμε ότι επειδή ακριβώς το Συμβούλιο Παιδείας θεωρούμε πολύ σημαντικό το θέμα αυτό, έχουμε προχωρήσει σε σύσταση μιας εσωτερικής επιτροπής του Υπουργείου μας. Είχαμε την ευκαιρία να έχουμε συναντήσεις ακριβώς με την Εθνική Επιτροπή και ήδη υλοποιούμε αρκετές δράσεις. Να πούμε σε επίπεδο μαθητών υπάρχει πρόνοια στο ενεργικό μας πρόγραμμα, ειδικά για τα θέματα της θαλασσεμίας, προκειμένου τα παιδιά να εξοικειωθούν με το θέμα αυτό και να μπορούν ακριβώς να το αναγνωρίζουν. Άρα, στη μέση εκπαίδευση, κυρίως στο μάθημα της βιολογίας, υπάρχει συγκεκριμένη θεματική που αφορά το κομμάτι της θαλασσεμίας. Είναι σε αυτό το πλαίσιο που, σε συνεργασία με την Εθνική Επιτροπή, έχει επικαιροποιηθεί υλικό το οποίο έχει δοθεί στα παιδιά, στους μαθητές του Λυκειού, με την αρχή της τρέχουσας σχολικής χρονιάς. Πρόσθετα όμως, επειδή νομίζω εσείς κυρίως κινείστε στο κομμάτι ενδεχομένως της συναίσθησης, της αναγνώρισης, του εθελοντισμού, να πούμε ότι αυτές είναι αξίες τις οποίες το Υπουργείο Παιδείας θεωρεί πολύ σημαντικές. Υιοθετούνται, αν θέλετε, οριζόντια στα διάφορα μαθήματα του αναλυτικού προγράμματος, με ειδική αναφορά στο μάθημα της αγωγής υγείας αλλά και της βιολογίας. Ενδεχομένως, αν υπάρχουν εκτρέφικοι στην αίθουσα, μπορούν να επιβεβαιώσουν ότι υλοποιούνται εκστρατείες αιμοδοσίας στα σχολεία της μέσης εκπαίδευσης, ακριβώς στο πλαίσιο εκείνου του εθελοντισμού και της προσφοράς. Στο δεύτερο πυλώνα που έχει να κάνει με τους εκπαιδευτικούς, να πούμε ότι ξεκινήσαμε με κάποιες συμμορφωτικές δράσεις. Είχαμε πραγματοποιήσει ένα συνέδριο πριν 1,5 χρόνο, νομίζω. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε και στο σχεδιασμό άλλων συμμορφωτικών δράσεων, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι η διαδικασία αυτή είναι συνεχής. Και φυσικά για το κομμάτι το πιο, αν θέλετε, θεσμικό, να πούμε ότι με βάση την νομοθεσία που έχουμε, οι περιπτώσεις της θαλασσεμίας εντάσσονται κάτω από την νομοθεσία και την ειδική αναγκή, άρα προσφέρονται κάποιες διευκολύνσεις στα παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να δώσω τον λόγο τώρα στην Υφυπουργό παρά τον Πρόεδρο για ευρωπαϊκά ζητήματα, την κυρία Ραουνά. Καλησπέρα σας. Νομίζω ότι είναι μια ιδιαίτερη χρονιά για μας, αυτή που έρχεται, διότι η ανάληψη της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρώπης είναι πολύ σημαντικό για τη χώρα. Και θέλω να ρωτήσω, πώς βλέπετε να περνάει μέσα από αυτή την Προεδρία η δράση της Εθνικής Επιτροπής για τη Θαλασσεμία, η δράση σε παγκόσμιο επίπεδο που έχει η Κύπρος, γιατί η Κύπρος, κακά τα ψέματα, είναι ένας, αν θέλετε, ένας πρόσωπος, ένας πρεσβευτής για τη θαλασσεμία. Πώς μπορούμε να περάσουμε τη δράση αυτή μέσα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να θεσπίσουμε κανονισμούς και να συμβάλλουμε με το δικό μας τρόπο, το κυπριακό, στην βελτίωση της κατάστασης. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ να ευχαριστήσω τους δύο οργανωτές για την εξαιρετικά τυπική πρόσκληση να βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας και θερμά συγχαρητήρια και από εμένα στη Διεθνή Ομοσπονδία Θαλασσεμίας, τόσο για το πολυεπίπεδο έργο σας και τη συνεισφορά σας, τόσο στην Κύπρο αλλά και σε ένα ευρωπαϊκό επίπεδο. Είναι κάτι το οποίο αναγνωρίζετε, όπως αναφέρατε, την 1η Ιανουαρίου του 2026 η Κύπρος μας αναλαμβάνει για δεύτερη φορά στην ιστορία της ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης την Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την εκπεριτροπής Προεδρία, ένα εξάμηνο. Είναι μια τεράστια πρόκληση, είναι μια εθνική αποστολή, είναι όμως παράλληλα και μια ακόμα μεγαλύτερη ευκαιρία για την Κύπρο μας να ηγηθεί των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι με έναν τρόπο διαχειριστικό, αλλά να έχει ρόλο και λόγο στη διαμόρφωση πολιτικών, συμπεριλαμβανομένου βεβαίως και της σημαντικότατης πολιτικής της υγείας, που παρόλο που και έχουμε εδώ την φίλη Επίτροπο Υγείας, η οποία
ασχολήθηκε ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια της θητείας της με τα σπάνια νοσήματα. Η θαλασσεμία είναι ένα σπάνιο νόσημα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τα τελευταία χρόνια και ειδικότερα μετά από την πανδημία έχει ενισχύσει τις πολιτικές της και το αποτύπωμά της στον τομέα της υγείας, παρόλο που είναι αρμοδιότητα των κρατών μελών σύμφωνα με τις συνθήκες. Αυτό λοιπόν δημιουργεί για εμάς ένα παράθυρο ευκαιρίας, στο οποίο θέλουμε να το επεκτείνουμε κατά τη διάρκεια της δικής μας προεδρίας. Στον λίγο χρόνο που έχω θα ήθελα να πω δύο λόγια για το τι ισχύει αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εν συντομία, και στο δεύτερο σκέλος να αναφέρω κατά τη διάρκεια της δικής μας προεδρίας, που το τομέας της υγείας είναι μία από τις προτεραιότητες μας, που στοχεύουμε σε σχέση με τα σπάνια νοσήματα, με τη θαλασσεμία. Να αναφέρουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αναγνωρίσει τις σπάνιες παθήσεις ως μία από τις προτεραιότητες της δημόσιας υγείας. Έχει δημιουργήσει στρατηγική, η οποία επικεντρώνεται στη βελτίωση της πρόσβασης των ασθενών μας σε θέματα διάγνωσης, πληροφόρησης και φροντίδας, και την ίδια στιγμή έχει μέσα από τη δημιουργία και την υποστήριξη των ευρωπαϊκών δικτύων αναφοράς, των ERNs, που εσείς τα γνωρίζετε πολύ καλύτερα από εμένα, που συνδέουν τα κέντρα αριστείας, και ένα μεγάλο κομμάτι της ευρωπαϊκής πολιτικής υγείας είναι ακριβώς η ανταλλαγή βέλτιστων πρακτικών μεταξύ των κρατών μελών, ειδικότερα σε ό,τι αφορά τα σπάνια νοσήματα. Έχουν χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και έχει ενθαρρυνθεί ανάπτυξη νέων καινοτόμων θεραπείων για τη θαλασσεμία μέσω των συγκεκριμένων προγραμμάτων, όπως το Horizon 2020, όπως το EU for Health. Συγκεκριμένα έχουμε το EuroBloodNet, το οποίο πρωτοπορεί στην παραγωγή και στην ανταλλαγή γνώσης, και βεβαίως η Κύπρος μας συμμετέχει σε αυτό το δίκτυο ως πλήρες μέλος. Τώρα, κατά τη διάρκεια της προεδρίας μας, πολύ σύντομα, να αναφέρω ότι κληρονομούμε δύο πολύ σημαντικούς φακέλους στον τομέα της υγείας. Ο ένας είναι το pharmaceutical package, η φαρμακευτική δέσμη, η οποία είναι ιδιαίτερα σημαντική, ειδικά σε ό,τι αφορά τα καινοτόμα φάρμακα. Άρα θα έχουμε κατά τη διάρκεια της προεδρίας μας την ευκαιρία να προχωρήσουμε στις διαπραγματεύσεις, αλλά και να διαμορφώσουμε και συνενετικές προτάσεις μεταξύ των κρατών μελών, και την ίδια στιγμή, επειδή θα έχουμε να διαπραγματευτούμε το πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή τον προϋπολογισμό της Ένωσης για την επόμενη επταετία, θα έχουμε να διαπραγματευτούμε και το EU for Health Program, δηλαδή τι κατανομή θα γίνει, χρηματοδοτική κατανομή σε αυτά τα προγράμματα, που βεβαίως αφορούν θέματα χρηματοδότησης και για την έρευνα και για την καινοτομία. Και τέλος, κλείνοντας, να πω ότι στις εκδηλώσεις που θα φιλοξενήσουμε στην Κύπρο, πέρα από τις 250 συναντήσεις, συνέδρια, συμπεριλαμβάνονται και προτάσεις και εκδηλώσεις από την Οργανισμό Θαλασσεμία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην αντιμετώπιση, καταρχήν μιλάμε για 80 χρόνια ιστορία στη θαλασσεμία. Η Κύπρο 80 χρόνια παραμένει σε ένα αγώνα που γίνεται, που δεν είναι πλέον άνισος. Είναι σημαντικός, αλλά δεν είναι άνισος. Λοιπόν, ο τελευταίος αλογιέσκατος, ο φίλος πρόεδρος του Παγκύπριου Ιατρικού Συλλόγου, ο γιατρός ο κ. Ζαραβγέλου. Λοιπόν, γιατρέ μου, ήθελα το εξής. Πώς μπορεί να γίνει ο ιατρικός κόσμος πιο εμπλεκόμενος μέσα σε αυτή τη διαδικασία αντιμετώπισης και διαφώτισης γύρω από τα θέματα της θαλασσεμίας. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μας εκ μέρους της ιατρικής κοινότητας για την τιμητική πρόσκληση. Είναι πραγματικά με χαρά που αποδεχτήκαμε να συμμετέχουμε σε αυτό το πανέλ, τη Διεθνή Ομοσπονδία Θαλασσεμίας, η οποία έδειξε στα 80 χρόνια τι σημαίνει εξέλιξη και πού πρέπει να συναντά τη σύγχρονη ιατρική, η πολιτική της υγείας σε ό,τι αφορά τις χρόνιες παθήσεις. Αν ρωτήσω κάποιον πού οριοθετείται η αναγκαιότητα να έχουμε σύστημα υγείας, ίσως θα δυσκολευτεί να μου απαντήσει, αλλά θα το απαντήσω εγώ εκ μέρους όλων. Οριοθετείται στην αντιμετώπιση των χρόνιων παθήσεων και των σπάνιων παθήσεων. Αυτή είναι κάτι που απαιτεί
επένδυση στον τομέα της υγείας και για επενδύσεις πρέπει να αναγνωρίζεις με σωστά δεδομένα πρώτον των μητρών παθήσεων που έχουμε σε χρόνια βάση για να μπορέσουμε να αξιολογούμε και τα κόστη της υγείας, να δούμε τις υφιστάμενες υποδομές, να δούμε τη γνώση και πώς αυτός ακολουθείται με τη σύγχρονη εξέλιξη της μοριακής γενετικής και βιολογίας, γιατί από την έρευνα και τη γνώση έχουμε καλύτερες διαγνωστικές προσεγγίσεις. Σε ό,τι αφορά τις θαλασσαιμίες, γενικά η αιμοσφαιρινοπάθεια, να πω γενικότερα, είναι σύνθετες παθήσεις με πολυσυστηματική επιβάρυνση και απαιτεί και επιτάσσει τη συνεργασία πολλών ειδικοτήτων, αλλά με εξειδικευμένη γνώση. Μπορώ να πω ότι οι αιμοσφαιρινοπάθειες συναντούν όλες τις ειδικότητες και οι ειδικότητες αυτές απαιτούν μια περαιτέρω γνώση πέρα από τα γνωστά, τα οποία όλοι γνωρίζουμε στις βασικές γνώσεις της ιατρικής σχολής, αλλά και στην καθημερινή κλινική πράξη. Μπορεί να γίνει πιο ουσιαστική η παρέμβαση του ιατρικού κόσμου. Βεβαίως. 3 πυλώνες. Ο πρώτος βασικός πυλώνας είναι η συνεχόμενη εκπαίδευση και η εξειδίκευση στα θέματα πεδίου ενδιαφέροντος που απαιτείται από την ίδια σου τη χώρα στο μητρό των δεδομένων που έχεις όσον αφορά συγκεκριμένη πάθηση. Όπως μιλάμε για αγορές εργασίας και να εκπαιδεύουμε γιατρούς με συγκεκριμένη ειδικότητα που έχει ανάγκη η χώρα μας, αυτό σημαίνει και επένδυση στη γνώση μέσω της συνεχής εκπαίδευσης. Το δεύτερο που πολύ σημαντικό είναι να προάγουμε αυτά τα κέντρα αριστείας και αναφοράς, όπου είναι τα δίκτυα αναφοράς, όπου οι ειδικότητες πραγματικά συναντούνται και γίνεται η κατάλληλη διαχείριση αυτών των περιστατικών. Γιατί χωρίς καλή κλινική διαχείριση, τότε το κόστος στο σύστημα υγείας είναι περισσότερο. Απλό. Όταν δεν διαχείριζεις καλά το χρόνιο πάσχοντα, στην οξία επιβάρυνσή του, όταν απορριθμιστεί από τη χρόνια αντικατάσταση, θα καταλήξει σε μακρύ χρονική διάρκεια εισαγωγή στη τριτοβάθμια ανάγκη θεραπείας. Αντιλαμβάνεστε, είναι πολύ έξοδο αυτό το οποίο συμβαίνει και αυτό συμβαίνει καθημερινά. Εκείνο όμως, επειδή μιλάμε για αιμοσφαιρινοπάθειες και επειδή υπάρχουν εξειδικευμένοι στην απόψινή εκδήλωση επιστήμονες, τους οποίους και συγχαίρω και είμαστε περήφανοι, θεωρώ ότι θα πρέπει να γίνει πραγματικά, κύριε Ελευθερίου, κύριε Γκλέζο, η δράση, αυτό το call to action, έχει να κάνει ιδιαίτερα με την πολυθεματική δράση, πρωτόκολλα τα οποία θα απορρέουν από την εξειδικευμένη αυτήν υποδομή και τα δίκτυα αναφοράς όπου κάθε γιατρός στο κλινικό του ιατρείο καθημερινά, όταν έχει την επιπλοκή ενός θαλασσαιμικού ή οποιοδήποτε άλλο με αιμοσφαιρινοπάθειες, να ξέρει πού να νιώσει άνετα και με ασφάλεια να του προσφέρει αναφοράς και δίκτυο αναφοράς. Και σημαντικό αυτό όλα για την πολιτεία, οφείλουμε να το πούμε, επένδυση στην υγεία, αλλά μέσα από τους σωστούς διαθέσιμους πόρους. Πολύ σωστά τα λέτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ για την ομιλία. Είναι τώρα κάποιες σύντομες παρεμβάσεις από θεσμικούς παράγοντες. Να ξεκινήσω από τον Δόκτωρο Δόκτωρο Παναγιώτη Πέτρου, εκ μέρους του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας. Αγαπητέ Παναγιώτη, έτσι μια σύντομη αναφορά. Καλησπέρα από μένα. Ναι, ο οργανισμός πριν το ΙΕΣΥ πριν από 4 χρόνια να έχουμε το σύνδεσμο κοντά μας, τόσο κοντά μας όσο και πέραν μας, γιατί αυτό μας βοήθησε να γίνουμε πιο αποτελεσματικοί όσον αφορά τις χρόνιες παθήσεις. Θα ήθελα να πω ότι έχουμε επιτύχει κάποιες μικρές, κάποιες πιο μεγάλες νίκες. Να πω ότι με τη εφαρμογή του ΙΕΣΥ είχαμε καταφέρει να σταματήσουμε, να καταργήσουμε το περιοριστικό θέμα με τα φάρμακα από τους στομάτους και αποσυντήρωση. Έχουμε καταφέρει να δώσουμε το φάρμακο σε πάρα πολλούς ασθενείς χωρίς περιορισμό, το οποίο ήταν κάτι που έδωσε καταλυτικά στην περαιτέρω διαμόρφωση της φαρμακευτικής πολιτικής του οργανισμού. Ακολούθως είχαμε. Θα ήθελα να έχω εξίσου καλά νέα για το νέο φάρμακο, για το οποίο περιμένουμε την τελική απάντηση από την εταιρεία, το οποίο θα αλλάξει, ελπίζουμε, προς το καλύτερο τις ζωές πολλών ασθενών. Αλλά θέλω να πω κάτι το οποίο αφορά μια ιατρική παρέμβαση, η οποία φάνηκε ως συνεργασία
του ασφαλιστικού οργανισμού μαζί με του ασθενείς, μπορεί να κάνει μικρά θαύματα. Αυτό αφορά την εξέταση που έχει προταθεί ως γνωστό από τον κ. Αλεξίου στην Ελλάδα, δηλαδή την τροποποίηση μιας μαγνητικής απεικόνησης, η οποία μπορεί να βοηθήσει στην πρόορη αντιμετώπιση νεοπλασιών. Δυστυχώς, όπως ξέρουμε, η ενδοσυδίωση αποτελεί έναν παράγοντα επιβαρυντικό για την εμφάνιση τέτοιων συμπαμάτων στο άτομο με θαλασσαιμία. Έχει ξεκινήσει εδώ και περίπου 8-9 μήνες αυτό το πρόγραμμα και νομίζω μέχρι σήμερα έχουμε καταφέρει να ανοιχνεύσουμε σε πρώιμο στάδιο προς τα 4-5 άτομα. Νομίζω αυτό από μόνο του υπογραμμίζει την τεράστια σημασία που έχει η συνεργασία μεταξύ οργανωμένων αλλά και παθιασμένων ασθενών του συστήματος υγείας. Ευχαριστούμε να έχουμε τον χρόνο να πούμε καλύτερα νέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αγαπητέ Παναγιώτη Πέτρου. Ευχαριστούμε. Ο πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής Βιοειθικής, ο φίλτατος ο καθηγητής ο Κωνσταντίνος Οθελάς, θα σύντομη παρέμβαση. Κύριε καθηγητά. Ανδρέα μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εκλεκτοί προσεκλημένοι, φίλες και φίλοι, υπόσχομαι είναι 3 λεπτά, Ανδρέα μου. Το έχω χρονομετρήσει. 3 και κάτι τι μπορείτε να κάνετε. Μπορώ και κάτι της. Καλησπέρα σας. Η βιοειθική διάσταση είναι παρούσα σε κάθε πτυχή της χρόνιας νόσου. Από το δικαίωμα πρόσβασης σε καινοτόμες θεραπείες μέχρι την υποστήριξη στο τέλος της ζωής σε περιπτώσεις ανίατων καταστάσεων. Οι αρχές της βιοειθικής, φίλες και φίλοι, δηλαδή ο σεβασμός της αυτονομίας, η δικαιοσύνη στην κατανομή ίσων οικονομικών πορών και η ευεργεσία, δηλαδή η προαγωγή του καλού, πρέπει να καθοδηγούν τις αποφάσεις μας. Η ηθική θεώρηση εξασφαλίζει ότι η πρόοδος υπηρετεί τον άνθρωπο χωρίς να τον εργαλειοποιεί. Η Εθνική Επιτροπή Βιοειθικής Κύπρου έχει κέριο ρόλο στο να φέρνει αυτές τις ηθικές αρχές στο επίκεντρο της δημόσιας συζήτησης, ώστε η κοινωνία μας να αντιμετωπίζει τις χρόνιες παθήσεις με ανθρωπιά, συναίσθηση, ταπεινότητα, σύνεση και υπευθυνότητα. Στο πλαίσιο αυτό, η Εθνική Επιτροπή Βιοειθικής συμβάλλει ενεργά στη διαχείριση των χρόνιων παθήσεων όπως η θαλασσαιμία. Πρακτικά, αυτό σημαίνει ότι η Επιτροπή μελετά θέματα όπως η ισότιμη πρόσβαση των χρονίως πασχόντων σε υπηρεσίες υγείας και κοινωνική πρόνοια, η προστασία των δικαιωμάτων τους στην εργασία και την ασφάλιση, η ανάγκη για ψυχολογική υποστήριξη και αξιοπρεπείς συνθήκες διαβίωσης, καθώς και το νομικό πλαίσιο που διέπει προληπτικά και θεραπευτικά μέτρα, όπως ο γενετικός έλεγχος ή οι κλινικές δοκιμές νέων φαρμάκων. Για κάθε τέτοιο ζήτημα, η Εθνική Επιτροπή Βιοειθικής διατυπώνει συστάσεις που στοχεύουν σε πολιτικές τεκμηριωμένες, δίκαιες και με επίκεντρο τον άνθρωπο. Φίλες και φίλοι, η διαχείριση των χρόνιων παθήσεων στη σύγχρονη κοινωνία αποτελεί πρόκληση πολυεπίπεδη. Ιατρικά, καλούμαστε να παράσχουμε αποτελεσματική θεραπεία και παρακολούθηση σε βάθος χρόνου. Κοινωνικά, οφείλουμε να υποστηρίξουμε τους ασθενείς, ώστε να εντάσσονται ισότιμα στην κοινωνία, χωρίς στίγμα και διακρίσεις. Και ηθικά αντιμετωπίζουμε κρίσιμα ερωτήματα. Πώς κατανέμονται δίκαια οι περιορισμένοι πόροι για τη φροντίδα όλων, πώς εξισορροπούμε την πρόληψη νέων περιστατικών με τη φροντίδα όσων ήδη ζουν με την ασθένεια, πώς διασφαλίζουμε ότι ο ασθενής έχει φωνή και αυτονομία στις αποφάσεις για τη θεραπεία του, ακόμα και όταν αυτή εκτείνεται σε όλη του τη ζωή. Η Εθνική Επιτροπή Βιοειθικής Κύπρου, επίσημος σύμβουλος της Πολιτείας, συνεργάζεται στενά με τα Υπουργεία, ιδιαίτερα το Υπουργείο Υγείας, για την ενσωμάτωση των εισηγήσεών της στις στρατηγικές υγείας. Ταυτόχρονα διατηρεί ανοιχτό διάβλο επικοινωνίας με την ακαδημαϊκή και ιατρική κοινότητα, αξιοποιώντας την επιστημονική γνώση και εμπειρία που απαιτείται για τις τεκμηριωμένες αποφάσεις. Συνοψίζοντας, φίλες και φίλοι, η συνεισφορά της Εθνικής Επιτροπής Βιοειθικής Κύπρου στην διαχείριση των χρόνων παθήσεων είναι πολυσχηδής. Συμβουλεύει, καθοδηγεί, ελέγχει και
ευαισθητοποιεί. Μέσα από τον ρόλο αυτό, βοηθά ώστε η υγειονομική πολιτική να μην βλέπει μόνο αριθμούς και στατιστικές, αλλά ανθρώπινες ζωές, δικαιώματα και αξιοπρέπεια. Το παράδειγμα της θαλασσεμίας ανέδειξε πως η Κύπρος μας, με γνώμονα τις ηθικές αρχές και τη συνεργασία όλων, μπορεί να πετύχει θαυμαστά αποτελέσματα τόσο στην πρόληψη όσο και στη φροντίδα. Ως πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής Βιοειθικής σας διαβεβαιώνω ότι θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε ακούραστα σε αυτήν την κατεύθυνση, με οδηγό μας την επιστήμη και την ηθική και σύμμαχο ολόκληρη την κοινωνία, μπορούμε να καταστήσουμε την Κύπρο πρότυπο χώρας όπου κάθε ασθενής με χρόνια πάθηση απολαμβάνει την καλύτερη δυνατή φροντίδα, αλλά και σεβασμό. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε Βουλευτά. Μία καταφέρει άνθρωποι να κάνουν την καρδιά της να χτυπάει εδώ στην Κύπρο σε παγκόσμιο επίπεδο. Λοιπόν, πάμε τώρα στον κύριο Νικόλα Λαζάρου, πρόεδρο του Παγκύπριου Συνδέσμου Δρέπανοκυταρικής και Μικροδρεπανοκυταρικής Ανεμίας. Να έρθει στο βήμα, κύριε Λαζάρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αξιότιμοι επισκόμενοι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Χαρά μου και τιμή μου να βρίσκομαι σήμερα στην εκδήλωση της θαλασσεμίας που αποτελεί ίσως την πιο σημαντική ημέρα του χρόνου. Είναι εξοδάμαστον και κοινώς αποδεκτό ότι μέσα από την πολυετή συνεργασία του Παγκύπριου Συνδέσμου Θαλασσεμίας με την πολιτεία, την Εκκλησία, την Διεθνή Ομοσπονδία Θαλασσεμίας, των κλινικών θαλασσεμίας και όλων των αρμόδιων φορέων και μέσα από τη συστηματική προσέγγιση που εφαρμόστηκε στη χώρα μας, η Κύπρος αποτελεί σημείο αναφοράς και παράδειγμα επιτυχημένης δημόσιας υγειονομικής πολιτικής όσον αφορά την αντιμετώπιση της θαλασσεμίας. Πάντα όμως θα υπάρχει ανάγκη για βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης και της πρόσβασης σε νέα φάρμακα και θεραπείες λόγω των συνεχών ιατρικών εξελίξεων. Νιώθω όμως την ανάγκη να αναφερθώ και σε μια άλλη νόσο που ανήκει στην οικογένεια των σφόρων παθειών, η οποία είναι δρεπανοκυταρική ανεμία. Μια νόσος που αποτελεί εξίσου σοβαρή μορφή αιμοσφαιρινοπάθεια όπως είναι η θαλασσεμία. Δυστυχώς όμως δεν τη χάνει τη ίδια αντιμετώπιση λόγω του μικρού αριθμού ατόμων που νοσούν στην Κύπρο, αν και τα τελευταία χρόνια ο αριθμός αυτός όλο ένα και αυξάνεται λόγω της μεταναστευτικής ροής, κυρίως από αφρικανικές χώρες από όπου και προέρχονται το νόσημα. Η απουσία εθνικού μητρώου και συντονισμένη πρόσβαση στις σύγχρονες θεραπείες καθιστά το σύστημα άνισον και δυστυχώς τους ασθενείς αυτούς λιγότερο ορατούς. Επιπλέον, η δρεπανοκυταρική ανεμία πλήττει συχνά κοινωνικές ομάδες που βρίσκονται ήδη σε ευάλωτη θέση, γεγονός που εντείνει τις ανισότητες στην υγειονομική φροντίδα. Τα άτομα με δρεπανοκυταρική ανεμία αξίζουν να έχουν την ίδια προσοχή και στήριξη από την πολιτεία και τους αρμόδιους φορείς. Σαν άτομο με δρεπανοκυταρική ανεμία και πρόεδρος του Παγκύπριου Συνδέσμου Δρεπανοκυταρικής και Μικροδρεπανοκυταρικής Ανεμίας, δράττω της ευκαιρίας που μου δίνεται και με σεβασμό και αίσθημα ευθύνης, ζητώ από τους αρμόδιους φορείς και την πολιτεία να στηρίξουν τα άτομα αυτά με τη δημιουργία εξειδικευμένων μονάδων φροντίδας, πρόσβαση σε νέα φάρμακα και θεραπείες, αλλά και την παροχή ίσων δικαιωμάτων όπως αυτών των ατόμων με θαλασσεμία. Η δρεπανοκυταρική ανεμία δεν είναι απλώς μια σπάνια νόσος, είναι μια καθημερινή πρόκληση για τους πάσχοντες συμπολίτες μας με σοβαρές επιπτώσεις στην ποιότητα ζωής και την υγεία τους. Η ανάγκη για μια στοχευμένη εθνική στρατηγική διαχείριση της νόσου είναι πιο επιτακτική από ποτέ. Σας καλώ, με πλήρη επίγνωση της ευθύνης που φέρει η θέση σας, να προχωρήσετε άμεσα στις απαραίτητες ενέργειες ώστε να εξασφαλιστεί η ισότιμη και ποιοτική φροντίδα για όλους τους πάσχοντες. Η λήψη αποφάσεων σήμερα μπορεί να μεταφραστεί σε ανθρώπινες ζωές που θα ασκούν αύριο. Η πρόοδος που έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια για τη θαλασσεμία μας δείχνει τον δρόμο. Καιρό να την πατήσουμε και εμείς. Λοιπόν, θα κλείσουμε το κομμάτι των παρεμβάσεων με τον Βίκτορ Μήτρο Δημητριάδου, τον πρόεδρο του Παγκύπριου Συνδέσμου Θαλασσεμίας. Και μετά, αν υπάρχουν ερωτήσεις, κάνουμε μετά τον Δημητριάδου, μπορούμε να ακολουθήσουμε. Ευχαριστώ τον αγαπητή Ανδρέα. Νομίζω ότι χρειάζεται. Σε τομείς οι οποίοι από μόνοι τους αποτελούν σχεδόν ολόκληρα υπουργεία ή υφυπουργεία. Η θαλασσεμία λοιπόν έχει το μοναδικό προνόμιο αυτούς τους τομείς όλους να τους χρειάζεται να συνεργαστούν αρμονικά. Το έχει επισημάνει ο αγαπητός Πέτρος πριν στην τοποθέτηση του και θα μείνω εκεί. Η θαλασσεμία είναι ένα καλό παράδειγμα για το πώς το σύστημα υγείας και οι διάφοροι φορείς οι οποίοι συνεργάζονται και οργανισμοί
μπορούν να επιτύχουν θαύματα. Και στην Κύπρο όντως υπάρχει αυτό. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι πρέπει να παραμείνουμε στο χτες, πρέπει να περάσουμε στο αύριο. Και το αύριο επιβάλλει η περαιτέρω συνεργασία. Και στο επίκεντρο αυτής της συνεργασίας, ένας, και αυτός είναι ο ασθενής. Νομίζω ότι η παρουσία του Υπουργού της Υγείας, του Υφυπουργού, παρά το Πρόεδρο για τα ευρωπαϊκά ζητήματα, είναι εδώ σήμερα. Το γεγονός ότι γίνεται στο προεδρικό εκδήλωση, για μένα είναι πολύ θετικό αυτό, γιατί δείχνει τη στήριξη, τη διάθεση στήριξης αυτού του ζητήματος, του πολύ μεγάλου, που μπορεί να έχει κάνει πολλά βήματα μπροστά, αλλά δεν χωράει καμία οπισθοχώρηση και σίγουρα κανένας εφησυχασμός, για να πάμε ακόμα πιο μπροστά. Λοιπόν, αν υπάρχουν ερωτήσεις από τους φίλους ή τις φίλες που είναι σήμερα, παρακαλώ το μικρόφωνο πού θέλετε να απευθυνθείτε, σε ποιον η ερώτηση που θέλετε να την κάνετε. Το όνομά σας. Λοΐζιος. Παρόλο που έχει αναφερθεί από προηγούμενους ομιλητές, ήθελα σαν άτομο με θαλασσεμία να αναφερθώ στον ακρογωνιαίο λίθο της θαλασσεμίας, της θεραπείας της θαλασσεμίας. Όσο μπορείτε βέβαια πιο σύντομα. Ευχαριστώ. Που είναι ο σταθερός εθελοντής αιμοδότης. Και εδώ πρέπει να ευχαριστήσουμε τους ανθρώπους αυτούς. Το Υπουργείο Υγείας πρέπει πάντα να είναι στο πίσω μέρος του μυαλού του ότι δεν μπορείς να το αφήσεις αυτό το θέμα, αλλά συνέχεια πρέπει να το κυνηγάς, να ενθαρρύνεις να ενταχθούν και οι νέοι σταθερούς εθελοντές αιμοδότες και ίσως, κυρία Ραουνά, στα πλαίσια της Προεδρίας να δείτε το θέμα πανευρωπαϊκά, αν μπορεί να γίνει κάποιο συνέδριο για τους εθελοντές αιμοδότες. Ευχαριστώ ξανά για την ερώτηση. Να το αποδεχτεί η κυρία Ραουνά, γιατί είναι τον κύριο Περικλέους, αλλά έτσι να πω και εγώ ότι ναι, με την κυρία Ραουνά θα συνεργαστούμε ήδη στην Προεδρία της Κυπριακής Δημοκρατίας και ένα από τα events θα είναι και για την αιμοθεραπεία και την ασφάλεια του επαρχιέματος και της αιμοδοσίας. Έχουμε και το Εθνικό Κέντρο εδώ, η κυρία Παναγιώτου θα ήθελε να κάνει παρέμβαση. Θέλει μια τοποθέτηση, κυρία Ραουνά, για το θέμα αυτό, έτσι. Μου δίνεται ευκαιρία να αναφέρω ότι έχει αναστηθεί σε όλα τα μεσημέρια της δικτύωσης της Προεδρίας, της Γραμματείας Κυπριακής Προεδρίας, το call για την έκφραση ενδιαφέροντος για την διοργάνωση συνεδρίων και άλλων εκδηλώσεων που θα τεθούν υπό την αιγίδα της Κυπριακής Προεδρίας κατά τη διάρκεια του εξαμήνου και θα δοθεί και η απαραίτητη δημοσιότητα και από τα δικά μας μέσα και θέλω να σας ενθαρρύνω. Ναι, έχουμε ήδη 2 εκδηλώσεις τις οποίες έχουμε εντάξει σε αυτό το θέμα, αλλά θέλω να σας ενθαρρύνω με αυτή την ευκαιρία, αν υπάρχουν τέτοιες ιδέες για συνέδρια, να υποβληθούν οι προτάσεις. Μπορώ να στείλω και στην Ομοσπονδία τον σύνδεσμο για να το κυκλοφορήσει επίσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, έχουμε κυρία Παναγιώτου. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να πω και εγώ ότι είναι απαραίτητο να μην ξεχνάμε τον εθελοντή αιμοδότη και ιδιαίτερα στην Κύπρο, όπου οι εθελοντές αιμοδότες έχουν αποδείξει ότι νοιάζονται για τον συνάνθρωπο τους, είναι συνέχεια να ανταποκρίνονται στο κάλεσμά μας. Γι' αυτό πιστεύω ότι πρέπει να γίνουν διάφορες ενέργειες για να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές αιμοδότες και βέβαια για να μεγαλώσει ο αριθμός τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε απόλυτα δίκιο, ο εθελοντισμός αληθή στην Κύπρο και μακάρι να παραμείνει έτσι. Έχουμε άλλη παρέμβαση. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαι πολύ σύντομη. Your Excellency, it's a great pleasure to have you here with us. And thank you for the honor of being here. Θα είμαι πολύ σύντομη. Θα πω μόνο 3 πράγματα. Το πρώτο είναι ότι θέλω να εκφράσω πραγματικά την ευχαρίστηση και την ευγνωμοσύνη μας για όλα όσα έχουν γίνει από τον Πάνο τον Εγγλέζο, τον οποίο γνωρίζω χρόνια, από την οικογένεια του, από την φίλη την Ανδρούλα την Ελευθερίου και από όλους τους γιατρούς που βρίσκονται εδώ και νοσηλευτές σήμερα, με τους οποίους μας συνδέουν πολλά χρόνια αγώνες και τους ίδια τα άτομα με θαλασσεμία, πολλούς από τους οποίους γνώρισα σε πολύ νεαρότερη ηλικία, είμαστε όλοι μας,
αλλά είναι μέσα από τις δικούς σας αγώνες που μας εμπνεύσετε και εμάς για να μπορούμε να προχωρούμε και να ακούσουμε όσα γίνονται σήμερα για τη θαλασσεμία, όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά παγκόσμια. Και σας οφείλουμε μεγάλο ευχαριστώ για την νομοσύνη. Το δεύτερο που ήθελα να πω είναι ότι αύριο είναι η μέρα της Ευρώπης. Και έχουμε ήδη ακούσει από την Υφυπουργό Ευρωπαϊκών Υποθέσεων το πώς συμβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και πώς βοηθάει για τα θέματα αντιμετώπισης των σπάνιων παθήσεων, πώς έχει αλλάξει η αντιμετώπιση της υγείας μετά την πανδημία, που ίσως είναι και από τα μόνα θετικά που μπορούμε να κρατήσουμε από την πανδημία του COVID, και πόσα εμείς μπορούμε να υποφεληθούμε, διότι ανοίγουμε σε αυτήν τη μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια, αλλά τίποτα από αυτά δεν είναι δεδομένο. Πρέπει να συνεχίσουμε να πιέζουμε όλοι, ώστε η υγεία να παραμείνει πολιτική προτεραιότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα σε μια δύσκολη, θα έλεγα, συνθήκη γεωπολιτική που βλέπουμε και αντιμετωπίσουμε. Και το τρίτο με το οποίο θα τελειώσω, φίλε Ανδρέα, είναι ότι η Υπουργός αναφέρθηκε στην Προεδρία μας, που αρχίζει την 1η του Γενάρη. Και αναφέρθηκε και είπε, κράτησα τα λόγια της, ότι είναι εθνική υπόθεση. Και είναι εθνική υπόθεση. Και οφείλουμε όλοι σε αυτή την Προεδρία να συμβάλλουμε, ιδιαίτερα όσον αφορούν τα θέματα των σπάνιων παθήσεων και της θαλασσεμίας, που η Κύπρος αποτελεί ένα από τα πολύ σημαντικά θετικά παραδείγματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γι' αυτό όλοι μαζί θα πρέπει να ενισχύσουμε τις προσπάθειες, ώστε αυτή η γνώση να φτάσει και στα υπόλοιπα κράτη-μέλη, διότι μπορούμε πραγματικά με όλα τα προβλήματα που ξέρω ότι υπάρχουν και πρέπει να βελτιώσουμε, δεν θα το πάρω σε ένα ρωσιμεθάκι, αλλά έχουμε καλές πρακτικές που μπορούμε να μοιραστούμε με τα άλλα κράτη-μέλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Τώρα, όσον αφορά την ευρωπαϊκή μας πορεία και την ανάληψη, είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε και θα φανούμε αντάξει της εμπιστοσύνης, γιατί και η κυρία Ραουνά και οι ομάδες δουλεύουν πυρετοδός εδώ και πάρα πολύ καιρό. Λοιπόν, παρακαλώ. Της Επαρχιακής Επιτροπής του Πασιθάν Λεμεσού. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι εδώ και θα ήθελα καταρχάς να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μας στην Κυπριακή Πολιτεία και σε όλους τους θεσμούς της Κυπριακής Πολιτείας για όσα έχουν επιτύχει στο θέμα της θαλασσεμίας. Θα ήθελα όμως να εκφράσω και κάποια παράπονα ή κάποιες προτάσεις για βελτίωση της κατάστασης της θαλασσεμίας. Θα επικροτήσω τη θέση του γιατρού του Αγαθαγγέλου. Πράγματι, έτοιμα μας είναι ότι πρέπει να υπάρξουν πολυθεματικές ιατρικές ομάδες για τη θαλασσεμία. Θεωρώ απαράδεκτο να υπάρχει μόνο ένας καρδιολόγος, ο οποίος να βλέπει όλους τους θαλασσεμικούς Παγκύπρια, να μην υπάρχουν ειδικοί πατολόγοι, να μην υπάρχουν ειδικοί ενδοκρινολόγοι, ειδικοί διαβητολόγοι και διάφοροι άλλοι γιατροί που πρέπει να έχουν εξειδίκευση πάνω σε θέματα θαλασσεμίας. Ακόμη θα ήθελα να πω ότι κάποια θέματα γραφειοκρατίας που υπάρχουν στον ΟΚΠ πρέπει να ξεπεραστούν. Θεωρώ απαράδεκτο το γεγονός ότι στη Λεμεσό ο γιατρός, ο ένας από τους δύο γιατρούς που είχαμε, έχει αφιπηρετήσει εδώ και 6 μήνες και η κλινική θαλασσεμία στη Λεμεσό με πέραν των 200 ατόμων λειτουργεί μόνο με ένα γιατρό, ο οποίος κάποιες φορές απουσιάζει, κάποιες φορές αρρωστά, είναι ανθρώπινο και να αναγκάζονται γιατροί από άλλες επαρχίες να έρχονται να καλύψουν αυτόν τον κενό. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι απαράδεκτο. Πρέπει οπωσδήποτε να τοποθετηθεί δεύτερος γιατρός στην επαρχία Λεμεσού. Και επίσης υπάρχει και ένα θέμα σοβαρό με τα Baxter. Κάποιοι συμπάσχοντες μας ακόμα χρησιμοποιούν τη θεραπεία ανατοσιδήρωσης με Baxter. Όταν υπάρχει, δυστυχώς νομίζω τα Baxter μόνο έναν άτομο τα ετοιμάζει στην επαρχία Λεμεσού. Και όταν υπάρχει αρχεία, τα Baxter δεν ετοιμάζονται για ασθενείς της συγκεκριμένης επαρχίας. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που πρέπει άμεσα να επιληθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση, αλλά οφείλουμε να πούμε εδώ
Διότι ακριβώς πολλά από αυτά τα αιτήματα και πολλές από αυτές τις δρομονίες, διότι τα κέντρα θαλασσεμίας, κύριε Υπουργέ μου, νομίζω έχετε τον λόγο, αλλά τα κέντρα θαλασσεμίας και οι υπηρεσίες των κέντρων θαλασσεμίας υπάγονται στον ΟΚΙΠΗ πλέον. Ώστε υπάρχει μια ηχηρή απουσία εδώ, οφείλω να τοποθετηθώ επί του θέματος, και να πω, κυρία Κυριακίδου, είπατε πολλά ότι η Κύπρος κατέχει μια θέση. Ναι, αλλά συμβάλλεται πάρα πολύ κατά τη διάρκεια της δικής σας εκδοχής και οφείλω να το καταθέσω. Κυρία Κανάρη. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν θα ήθελα και εγώ τη σειρά μου να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την εξαίρετη διοργάνωση απόψε. 8 του Μάη, μια ημέρα η οποία μας θυμίζει τους κόπους και τις δράσεις που έγιναν όλα αυτά τα χρόνια. Ευχαριστούμε τον κύριο Ιγκλέζο, μας συγκίνησες, αγαπητέ δόκτωρα Πάνο Ιγκλέζο, με όλη την ιστορία σου, αλλά και όλους τους κόπους για να δημιουργηθούν όλα αυτά που έχουν αποτέλεσμα. Συγχαρητήρια στη φίλη Ανδρούλα και για τη Διεθνή Ομοσπονδία, αλλά και την Εθνική Επιτροπή, την οποία διόρισα επί θητείας μου και ευχαριστώ για τα αποτελέσματα σας και φυσικά τον αγαπητό Μίλτο ως πρόεδρο της Ομοσπονδίας Θαλασσεμίας. Θα ήθελα να πω ότι ναι, έγιναν πολλά και μπράβο σας. Έχουμε ακόμα περισσότερα να γίνουν και από πλευράς ΟΚΙΠΗ πρέπει να γίνουν περισσότερα. Τα έζησα, τα ζω. Ευχαριστώ όλους τους γιατρούς, νοσηλευτές που προσπαθούν ακόμα να βελτιωθεί το σύστημα σε ό,τι αφορά τις σπάνιες παθήσεις. Αλλά πρέπει να επιταχυνθούν οι ρυθμοί, γιατί η τεχνολογία, η επιστήμη, η ιατρική με γρήγορους ρυθμούς αναβαθμίζονται, καινοτόμα φάρμακα τα οποία πρέπει να εισαχθούν, έρευνα η οποία έχουμε ιατρικές σχολές και πολύ αξιόλογες ιατρικές σχολές και πρέπει να αξιοποιήσουμε τους ερευνητές μας. Δεν μπορεί να πηγαίνουμε να φέρνουμε τους ξένους σε ξένα πανεπιστήμια στο εξωτερικό τους ερευνητές μας και να μην αξιοποιούμε πρώτα τους δικούς μας εδώ. Ας τους αξιοποιήσουμε, να τους δώσουμε λεφτά για την έρευνα, να ενισχύσουμε τις ιατρικές σχολές μας σε συνεργασία και με τις ομοσπονδίες και τη Διεθνή Ομοσπονδία αλλά και τις εθνικές μας και να αποδείξουμε ότι η μικρή Κύπρος μπορεί να έχει ένα πολύ μεγαλύτερο αποτύπωμα στον τομέα της ιατρικής σε σχέση με το μέγεθός της. Ευχαριστώ πολύ. Αν θέλετε να πει κάτι, κύριε, ο γιατρός, ο κύριος Μινά, αν έχετε ζητήσει το λόγο. Λοιπόν, θέλετε κάτι εκεί να απαντήσει ο κύριος Υπουργός, τώρα δεν ξέρω, θα πάρετε θέση για την εσείς τώρα. Έχει εκπροσώπους. Ένα μικρό σχόλιο με αφορμή τον αγαπητό φίλο Ξυλεμεσό. Έγινε ένα πολύ σημαντικό θέμα το οποίο αφορά τη γεωγραφική ανισότητα στην πρόσβαση υπηρεσιών υγείας, ιδιαίτερα όταν μιλάμε για ένα συγκεκριμένη ομάδα ασθενών θαλασσονικών, οι οποίοι έχουν μία δυστυχώς πιο άνηση εισαγωγικά το βάζω. Αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο χαίρομαι ότι το έχει αναφέρει και είναι για να αφυπνίσει όλους εμάς για να μπορέσουμε να καλύψουμε αυτά τα κενά και να είμαι βέβαιος ότι δουλεύουμε όλοι για όλους. Μια παρέμβαση μικρή από την κυρία Ραουνάνη συμπληρωματική. Πολύ σύντομα. It would be an omission given that we have our Emirati friends here, and I would like to thank His Highness for his presence. Εντάξει. Λοιπόν, έτσι πολύ στα γρήγορα απλά αυτό το οποίο θα ήθελα να πω είναι αυτά τα δύο πράγματα τα οποία κρατώ και τα συμπεράσματα είναι η σημαντικότητα της εθελοντικής αιμοδοσίας του την κυρία Παναγιώτου, την οποία στηρίζουμε, πρέπει να στηρίζουμε και συνεχίζουμε να τη στηρίζουμε, αλλά το είχα πει και στην κοινή τοποθέτηση, τα προβλήματα όσον αφορά την δραπανική να είστε σίγουροι ότι προχωρούμε και με το κέντρο αναφοράς, αλλά και με τα πρωτόκολλα της διαχείρισης
στα ΤΑΕΠ, έτσι ώστε να καταφέρουμε να επιλύσουμε αυτά τα προβλήματα. Είμαστε σε επαφή να προχωρούμε πάντοτε. Ο ΚΙΠΗ προχωρεί, γιατί είναι ο ΚΙΠΗ που πρέπει να κάνει αυτά τα πράγματα. Αλλά στην ουσία είμαστε σε συνεργασία και με την Εθνική Επιτροπή και με την κυρία Ελευθερίου, έτσι ώστε αυτά τα προβλήματα να λυθούν. Αυτά είναι τα δύο τα οποία θα μας πω, είναι τα δύο κύρια φύλλα τα οποία έχουν πλήξει η ίδια ασθενής. Ευχαριστώ κύριε Υπουργέ. Έχουμε εδώ παρέμβαση, παρακαλώ. Ένα μικρόφωνο στο ίδιο μπορεί να έρθει στο Δήμο, στο πόδι. Για να διευκολυνθείτε. Όπως Κωστέας, ο Διευθυντής του Εργαστηρίου Ιδρύματος, θα ήθελα πραγματικά να αναφέρω στην τεράστια επιτυχία της Κυπριακής Τράπεζας Εθελοντών Γενικών, οι οποίοι εθελοντές τότε έχουν δώσει αρκετές δεκάδες μοσχεύματα σε ασθενείς με μοσφαιρινοπάθειες και ο λόγος της επιτυχίας της Κυπριακής Τράπεζας των Γενικών είναι η δουλειά που είχε γίνει από τον Σύνδεσμο Θαλασσεμίας και την αιμοδοσία που δημιούργησαν μια τεράστια κοινωνική συνοχή και κοινωνική ευθύνη για την αλληλοστήριξη των ασθενών μας. Γι' αυτό το έχουμε εμείς εκμεταλλευτεί σαν Καραϊσκακό Ίδρυμα και δημιουργήσαμε, νομίζω, το μεγαλύτερο αρχαίο εθελοντών για το γνωστό στον κόσμο και αυτό νομίζω οφείλεται σε τεράστιο βαθμό στη δουλειά που είχε γίνει για τη θαλασσεμία και την αιμοδοσία παράλληλα. Τεράστια δουλειά, όντως, τεράστια δουλειά. Μπορεί να γίνει τώρα, για να κάτι. Ναι, είναι τώρα. Κύριε Ελευθερίου, παρακαλώ. Ήρθε τώρα και ο... Οφείλουμε να πούμε τώρα, έτσι απλώς να συμπληρώσω, ότι έχουμε αφήσει το γεγονός ότι η εθελοντική μη αμοιβόμενη αιμοδοσία ακριβώς στηρίχθηκε και προωθήθηκε από τους γονείς τότε και η Κύπρος υπήρξε η πρώτη χώρα και ίσως παραμένει η πρώτη χώρα σε πρακτικές μη αμοιβόμενης αιμοδοσίας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι η εθελοντική αιμοδοσία συμβάλλει σημαντικά στην ασφάλεια του αίματος. Οπότε θεωρούμε ότι ό,τι κόστος για διαχείριση, η επέκταση είναι επένδυση όταν διαθέτουμε κονδύλια σε μια τέτοια χρόνια πάθηση. Είναι επένδυση για να χτίσουμε και για πολλούς πυλώνες της δημόσιας υγείας. Αυτό που καταλαβαίνω ότι γίνεται μια πολύ παραγωγική συζήτηση, έτσι χαλαρή και παραγωγικότατη και πολύ ωφέλιμη για τη διαδικασία. Κυρία Ρεωνά. Given that we have the honor of having His Highness with us and our Emirati friends, and the United Arab Emirates is more than a neighbor for Cyprus, it is a strategic partner of Cyprus. During our presidency, one of our key and primary areas of focus will be strengthening EU relations with the southern neighborhood, and that includes, of course, the Gulf Cooperation Council, based on a positive agenda with the European Union, because we believe it would be mutually beneficial. And in that positive agenda of cooperation, one of the areas of focus will be health cooperation among the EU and the Gulf countries and the United Arab Emirates. Καλά παρακολουθήσατε, μήπως πάρουμε και παραπάνω από αυτές τις ομάδες αφαλάτωσης. Λοιπόν, τώρα, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη δεν υπάρχει άλλη. Just give me 1 second just to respond. Your Excellency, first of all, sorry that I walked out. I just had to get a call and I missed it. But thank you for repeating what you wanted to say in the first place. It's always been a pleasure, always been great coming to Cyprus, meeting Cypriots, but more importantly, now that we've moved further as well, I hope that if there's anything we can help you out with, anything that we can do, these are our hands. Thank you. Thank you. Το κομμάτι αυτό ολοκληρώθηκε εδώ. Ευχαριστούμε όλους για την παρεμβάση, για τις τοποθετήσεις και την κουβέντα που έγινε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσω σε όλους τους συμμετέχοντες και σε εσάς, κύριε Δημητρόπουλε, για τον υπέροχο συντονισμό. Τα μέλη του Φάνη μπορείτε να επιστρέψετε και στις θέσεις σας. Αλλά να καλέσω τον κύριο Υπουργό και την κυρία Ελευθερίου για την παρουσίαση της παγκόσμιας έκθεσης για δράση για τη θαλασσεμία.
σε συνεργασία με τη Διεθνή Ομοσπονδία Θαλασσεμίας, προχωρούν σε μια παγκόσμια έκκληση σε δράση για τη θαλασσεμία, μεταλαμπαδεύοντας τις καλές πρακτικές, αλλά και ευαισθητοποιώντας τα κράτη των Ηνωμένων Εθνών και της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας για δράση. Και απλώς επιγραμματικά με τον κύριο Υπουργό θα πούμε ποιες είναι οι συστάσεις αυτής της παγκόσμιας δράσης. Καθολική υγειονομική κάλυψη. Γιατί οι περισσότερες χώρες του κόσμου δεν έχουν καθολική υγειονομική κάλυψη. Καθολική οικονομική κάλυψη, έτσι, συντομία, διασφάλιση επάρκειας και ασφάλειας αίματος, γιατί δεν έχουν πρόσβαση σε ασφαλές και αίμα κατάλληλα επεξεργασμένο, δημιουργία εθνικών επιτροπών πολυσεμματικού χαρακτήρα, ανάπτυξη θεσμικά κατοχυρωμένων κέντρων αναφοράς, εμπειρογνωμοσύνης και δικτύωσης τους, προώθηση της διακυβερνητικής και διεθνούς συνεργασίας, ανάπτυξη και υιοθέτηση προγραμμάτων πρόληψης. Απλώς να αναφέρουμε ότι εθνικά προγράμματα πρόληψης υπάρχουν μόνο σε πολύ λίγες χώρες του κόσμου, κάτω από 3% της παγκόσμιας κοινότητας. Δημιουργία εθνικών μητρώων αρχείων, κάτι που είναι και στην δική μας χώρα έλλειψη και είναι μέσα στις προσπάθειες. Υποστήριξη της καινοτομίας, πρόσβαση των ασθενών στη καινοτομία που βρίσκεται σήμερα μαζί μας, ενδυνάμωση της συμμετοχής των ασθενών στις διαδικασίες λήψης αποφάσεων, διότι η ενεργός και πολύτιμη συμμετοχή των ασθενών δεν είναι δεδομένη στις πλήστες χώρες όπως είναι στις δικές μας χώρες της Ευρώπης και ιδιαίτερα της Μεσογείου και ειδικότερα της δικής μας. Επένδυση στην εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση. Και τελικά θα ήθελα τον κύριο Υπουργό να διαβάσει αυτό. Το διαβάσω. Δεν είναι εφικτή η ουσιαστική προτεραιοποίηση της θαλασσεμίας και των αιμοσφαιρινοπαθειών από τα εθνικά προγράμματα υγείας και τις κυβερνήσεις, εάν πρώτα δεν αναγνωριστεί η σημαντική συμβολή των νοσημάτων αυτό στο εθνικό, περιφερειακό και παγκόσμιο φορτίο της νόσου. Η υποτίμηση αυτής της επιβάρυνσης όχι μόνο καθιστά αδύνατη την ορθή κατανομή των πόρων, αλλά εμποδίζει και την πρόσβαση σε σημαντικές πηγές χρηματοδότησης, όπως η Παγκόσμια Τράπεζα και άλλοι διεθνείς οργανισμοί. Γι' αυτό τον λόγο, τέλος, είναι ζωτική σημασία να υπάρχει επαρκής γνώση και εκτίμηση του πραγματικού κόστους που συνεπάγονται οι αιμοσφαιρινοπάθειες για τα συστήματα υγείας. Κυρίες και κύριοι, όχι για να ενισχυθεί η αντίληψη περί κόστους της φροντίδας αυτών των ασθενών, αλλά για να αναγνωριστεί ότι η επένδυση σε αυτούς τους τομείς δεν αποτελεί δαπάνη, αλλά ευκαιρία. Μια ευκαιρία για καλύτερη κατανομή πόρων, για ενίσχυση της βιωσιμότητας των συστημάτων υγείας και εν τέλει για τη δημιουργία πιο ανθεκτικών και δίκαιων κοινωνιών. Ευχαριστώ πολύ. Με την ολοκλήρωση της Παγκόσμιας Έκκλησης για Δράση κλείνει και η εκδήλωσή μας. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας σε κοκτέιλ στο πίσω μέρος της αίθουσας και στην φωταγώγηση του Προεδρείου. That's it. Open wide. Ναι. Sí. Uno más. Señor. Okay.